Eva Bakes Bread είναι. Eva Bakes Bread. Έμαθα λίγο το πώς πρέπει να γίνει ο χώρος μου, ποιες είναι οι απαιτήσεις του. Πατώματα, βούρνες, υλικά. Τον εξοπλισμό αγόραζα τον σταδιακά. Και τώρα πώς εχωρούσαμε στο σπίτι, δεν ξέρω τώρα που φκήκα, που τα έφυγα από το σπίτι. Μα έχω σπίτι τελικά. Το προζύμιν είναι εθιστικό. Κάτι σου κάμουν. Και όλη η διαδικασία. Ναι, ναι, δεν μπορείς να το παραμελήσεις. Δηλαδή κάποτε πάω και παίρνω το προζύμιν μαζί και τα ντρέπομαι. Η μαγιά τρώστη, βρέχεται στην κοιλιά σου και ξαναγεννιέται. Γεννιέται και δουλεύει. Δουλεύει ώσπου να τελειώσει. Δηλαδή, ώσπου να φτάσει να φουσκώσει, εσύ φουσκώνεις. Δεν πρέπει να είναι τέλειο στη φωτογραφία μόνο. Πρέπει να είναι τέλειο μέσα στην κοιλιά σου. Επειδή στα recipes μου είναι αριθμοί, είναι percentages. Και τα baker's maths είναι percentages. Και ο κόσμος νομίζει είναι πάρα πολύ δύσκολα, είναι πάρα πολύ εύκολα. Το 100% είναι το αλεύρι σου και ύστερα λαλίες. Πας στο 100%, δηλαδή που είναι 1 κιλό το αλεύρι. 70% είναι το hydration. Τι σημαίνει? Αρέσκει σου που βάλαμε τα βιβλία πάνω στο... Αρέσκει. Ήταν λίγο άδειο και πάμε να βάλουμε κάτι... Λίγο staged. Ναι. Εγώ θα το ταράσα λίγο. Τι να πάει... Ναι, να μην είναι και πως και ο πλευρές. Θα σε βάλα Αν πολλά. δεν νιώθεις να είναι τα φύγετα. Αν δεν νιώθεις να είναι τα... Όχι, με βαρθούν καθόλου. Αλλά που να φύγω μπορώ να σου κάνω ένα reshuffling. Ναι, ένα λίγο ανοιχτό, ας πούμε. Ναι, έχω λίγο την τάση. Ναι. Αλλά αρέσκει μου λοδά. Και που φαίνεται, part-time kitchen, αρέσκει μου. Άρα, μοιάζει και λίγο το χρώμα, ναι. Ναι, νομίζω ότι είναι Μα και τίποτα τυχαίο. Εδώ και πάνω έτσι. Ναι. Εντάξει, έχω αχρονοψία εγώ, πέρα από το... Νομίζω ξαναείπες έχω αχρονοψία. Εθώρεις το χρώμα εκείνο. Θωρώ το. Εθώρεις το πορτοκαλί. Όχι, εξαρτάται από πλάσμα. Κάνεις τεστ και βγάλεις σου ποιες αποχρώσεις έχεις θέμα. Οκ, εσύ ποια εθώρεις? Εγώ λίγο πας στο πράσινο και το ανοιχτό, ας πούμε το γαλάζιο μετά φορά μπορώ να το συγχύσω με το ροζ. Με το ροζ? Ναι, το γαλάζιο γκρίζο με ροζ. Να ψωμνίζεις τις κόρες σου να έχεις ένα θέμα. Ναι. Ναι, σφαίρες φουστανούς και αμπλέας. Πιάνω διάφορα χρώματα. Μια χαρά. Είμαστε, έκαμε το αστείο, ο αρφός μου και ο ξάδερφος μου. Εγώ υποτίθεται είμαι πιο ήπια μου. Άρα είναι τζιν. Ναι. Όχι, γονίδια το οποίο μεταφέρουν οι κοπέλες, αλλά πάνω σας δεν εκδηλώνεται. Ναι, το μπορεί να εκδηλώνεται, ξέρω ένας, μια στις 10. Ξέρω μια κορούδα που έχει, γι' αυτό και είπα στο ρίξο πορτοκάλι. Ναι. Έχει. Ναι. Είναι πολλά σπάνια. Ναι. Από ό,τι έμαθα. Διάφορα χρώματα που βλέπει, έτσι, πολύ. Ναι. Ναι, πολύ. Εντάξει. Εγώ είχα ένα θέμα, ένα από τα αστεία πριν να ξεκινήσουμε. Με τα χρώματα, ένα που ήμουν στη δουλειά και ήρθε ένα email, πάντα να δουν το αστείο, ήρθε ένα email που γράφουν από κάτω με comments, please see my comments below in red, in blue, in light blue, in green, in light green, yellow. Και μου κάπως είχε 12 πλάσματα στο email. Και πήγα λίγο απλά, δεν μπορώ να απαντήσω το email, δεν ξέρω ποιο. Επειδή, ξέρεις, πρέπει να πιαστείς, ναι, και εφιστήκαν που αγέκια, επειδή αν και φίλοι, σκέφτηκα ότι είναι ίσου τούτο. Ναι, εφιστήκαν που αγέκια. Wow. Λοιπόν, καλώς όρισες στο Part-Time Kitchen Podcast. Μετά από πολύ καιρό συζητήσεων βρήκαμε μια ημερομηνία. Η πρώτη μας επαφή ήταν πριν 1,5 χρόνο. Ισχύει. Ήταν σχεδόν όταν ξεκίνησα. Ναι. Νομίζω ήταν, έκαμες με introduce ότι είσαι έτοιμος να ξεκινήσεις. Ναι. Ναι, μπράβο. Ναι, είχα ξεκινήσει το page. Ναι. Το οποίο ήταν αρκετά random τότε. Και είχα μπροστά την ιδέα να το ξεκινήσω. Και από τότε που σε κάλεσε. Αλλά τώρα ήρθες. Τώρα έτυχε. Ένα μικρό introduction, να πούμε η επόμενη guest, Εύα Ιωάννου, μια εξαιρετική baker, η οποία θα μας εξηγήσει με τα δικά της λόγια πώς κατάφερε από δικηγόρος να αλλάξει επάγγελμα, να κάνει κάτι το οποίο από ό,τι κατάλαβα αγαπά και λατρεύει.
Αλλά να το κάνει και δουλειά. Ναι, πλέον ναι. Επομένως, Εύα, καλώς όρισες. Eva Bakes Bread είναι Eva Bakes Bread. το όνομα στο διαδίκτυο και στα social media. Νομίζω, δεν μου είναι εκφράσει στα αγγλικά, είναι ότι if you don't know this person or something, so you must be living under a rock. Απαναγιά μου. Τι είναι η λέξη, η έκφραση. Νομίζω είναι αλήθεια. Νομίζω παράκαμε. Όχι, δεν το παρακάμα. Να σου πω γιατί δεν το παρακάμα. Επειδή πάρα πολλοί που μου είπαν για το page σου, για τον baking, για τον λόγο ότι είναι τυχαίο που έχεις, πόσα έχεις, 100.000 φορές, είναι τυχαίο, για τον λόγο ότι είπαν μου και, δεν ξέρω αν σου το ξέρω εδώ, είπαν μου άτομα για το account σου που δεν σε ξέρουν, ούτε δεν ξέρουν, εκτός Κύπρου. Επειδή και εγώ στέλνω, ξέρει να μου πει, πες μου το τάδε tip, ξέρω εγώ, και είπαν μου, ήφερα το από το τάδε page, το δικό σου. So, έτσι σου το λαλώ για να σε... Επομένως, καλώς όρισες. Ευχαριστώ για τα καλά σου λόγια. Ναι, το Eva Bakes Bread τέλεια έναν όνομα randomly όταν ξεκίνα. Δεν περίμενα ότι να έχει τούτο το μεγάλο follow, αλλά ναι, είναι πάθος. Ναι. Μεγάλο. Το page πότε το ξεκίνησες? Το page ξεκίνησα το πριν τον κορονοϊό. Και αν κάνεις και scroll down και δεις τα πρώτα μου ψωμιά, να φυρτείς από γελιά. Και δεν τα σβήνω επίτηδες για να θυμούμε πώς ξεκίνησα. Και μεγάλωσε με το interaction, νομίζω. Χωρίς κανέναν ιδιαίτερο λόγο. Βοήθησε φυσικά και το COVID που ο κόσμος ήμασταν όλη μέρα με έναν τηλέφωνο και πώς κολλιούμασταν. Και έγινε τούτο που έγινε και συνεχίζει έτσι πιο αργά τώρα να μεγαλώνει και... Έχει ένα feature τώρα που σου δείχνει, νομίζω κάνουν το για να αντιμετωπίσουν τα fake accounts. Ναι. Δείχνει σου από πότε υπήρχε το account. Ναι, σωστά. Δεν το τσέκαρα το δικό σου. Τώρα κάμα τους business, δεν ξέρω και το Instagram ιδιαίτερα πρέπει να σου πω, παρόλο που ο κόσμος νομίζει ότι είμαι Instagram expert, δεν είναι. Δεν ξέρω ποιες είναι οι καλές ώρες να ποστάρεις, δεν παρακολουθώ ποτέ μου τούτα τα πράγματα. Το μόνο που έκανα τη σελίδα μου business τελευταίο και δεν ξέρω καν τι σημαίνει αυτό το πράγμα. Εννοείς μετέτρεψες το από προσωπικό account σε business. Που μπορεί να το ξεμετατρέψω, ας πούμε. Περνώ πολύ ώρα στο Instagram, αλλά είναι πάντα για να γράψω μια συνταγή, για να κάνω έναν edit, ένα βίντεο, να το ανεβάσω, το οποίο για μένα είναι astrophysics. Το να διορθώσω τα recipes μου, το να απαντήσω όλα τα comments που έρχονται. Το να απαντήσω όλα τα direct messages που έρχονται με ερωτήσεις. Απαντάς, Απαντώ τα όλα. Μπράβο. Όλα. Δεν αφήνω τίποτε αναπάντητο, εκτός αν είναι κάτι που δεν πρέπει να απαντήσεις. Ναι. Αλλά όλα τα ερωτήματα του κόσμου απαντώ τα. Μπράβο. Και νομίζω είναι πολύ σημαντικό. Θεωρώ ότι αν κάνεις σωστή χρήση του Instagram, μαθαίνεις πάρα πολλά πράγματα. Μα και η δική μας η γνωριμία είναι έτσι που έγινε. Ναι. Ξέρετε που είμαστε τώρα. Ναι. Πολλάπλα. Σωστό. Άρα ξεκίνησε το page και είχε μια οδική πορεία μέσα στο COVID. Ναι, παρόλο που η πιο μεγάλη του άνοδος ήταν μετά το COVID. Νομίζω ο κόσμος αγάπησε το baking στο COVID. Και ύστερα εκείνοι που ενδιαφέρονταν κρατήσαν το, συνεχίσαν το, πολλοί εξέλιξαν το. Δηλαδή πάρα πολλοί κόσμος στο εξωτερικό. Υπήρχαν και άρθρα για το πόσοι professionals they turned into food, ας πούμε, είτε στο baking, είτε στο ψωμί, είτε στα γλυκά, είτε στο home baking γενικά. Ναι. Ghost kitchens, από ό,τι ξέρεις, πολλά. Νομίζω το COVID βοήθησε μας να αγαπήσουμε το φαΐ. Τη μαγειρική γενικά, το baking, τη μαγειρική. Ισχύει και νομίζω είναι τρανταχτών το παράδειγμα το δικό σου, για να δούμε και άλλα παραδείγματα, ενώ είναι τυχαίο. Υπάρχουν πάρα πολλοί που έγιναν επαγγελματίες πλέον στο φαγητό, οι οποίοι δεν είχαν καμία επαφή με το αντικείμενο. Ναι, καμία. Και ξέρουν και πολλούς chefs που... ένας που ξέρουμε αρκετά γνωστός στην Ελλάδα, αν δεν κάνω λάθος, ο Κοντιζάς. Ναι. Ήταν οικονομικά που σπούδασε. Ναι, μετά όμως έκαμε σπούδαση. Ναι, έκαμε, αλλά θέλω να σου πω... Ναι, ξεκίνησε παλιό. Ξεκίνησε παλιό. Θεωρώ τον εαυτό μου επαγγελματία. Δηλαδή, θεωρώ τον εαυτό μου ότι είμαι home baker. Δηλαδή, δεν θέλω να βάλω τον εαυτό μου
χωρίς να τον υποβιβάζω, σε έναν επίπεδο που είναι επαγγελματίες, έχει πάρα πολλά πράγματα τα οποία πρέπει να ξέρεις για να πεις ότι είσαι επαγγελματίας. Και έχει πάρα πολλά πράγματα που δεν ξέρω. Σίγουρα όμως πλέον νιώθω πάρα πολλά confident με το ψωμί. Δηλαδή νιώθω ότι κατέχω το, αλλά αν πεις ποτέ σου ότι ξέρεις να κάνεις ψωμί, είναι φάλαση. Ειδικά δουλεύεις με προζύμι. Το προζύμι είναι μια έτσι, μια γιουβέτσι. Ναι. Σήμερα είναι 25 βαθμοί, ζυμώνουμε διαφορετικά. Αύριο είναι 35 βαθμοί, βουράτε να σωθείτε. Εφιάλτης όλων που... Και νομίζω ότι αυτό είναι το fascinating του. Ότι είναι ένας ζωντανός οργανισμός, πραγματικά δεν ξέρεις πού θα σε πάρει. Δεν ξέρεις ώσπου να ανοίξεις την πόρτα του ψυγείου τι έγινε. Κάμνεις σκορ και παρακαλάς Παναγία μου να πέσει τώρα. Δηλαδή έσχισα το να μείνει. Μπορεί να σου βγει φρίσπι της θάλασσας και να πεις Και μια φορά τον χρόνο έχω ένα μπέικ έτσι. Κάθε αλλαγή του καλοκαιρικού έχω ένα και ονομάζω το frisbee bake. Πρέπει να πάρεις στη θάλασσα και το πετάσεις έτσι. Και είτε πιάνουν refund, είτε εν τολμώ καν να τους τα στείλω, ας πούμε, τόσο άσχημα. Και μία φορά τον χρόνο έχω ένα bake έτσι. Και είχα και φέτος. Στην αλλαγή του καιρού δηλαδή. Στην αλλαγή του καιρού, του καλοκαιριού. Και αμέσως που δεν το υπολογίζω ότι πρέπει να ξεκινήσω τα παγωμένα νερά, πρέπει να ξεκινήσω τα παγάκια, τα air condition, έρχεται και θυμίζει με πίτσα. Και ύστερα μπαίνεις full force. Μπήκα σήμερα σε ένα bakery στη Λευκοσία και ήταν ψυγείο που το air condition για ευνόητους λόγους. Μπορείς. Είπε μου και η κοπέλα για μένα ότι δεν μπορούμε να κάνουμε. Και σκέφτου λαλί μου ότι το δωμάτιο μέσα βλέπεις τους που δουλεύουν. Σκέφτω ότι το δωμάτιο που θωρείς είναι πάρα πολλά controlled η θερμοκρασία. Αλλά πάλι με το που ανοίγει η πόρτα φαντάζομαι να πάει να σερβίρει, καταλαβαίνει να πάρει στο ράφι. Ναι, να φέρει να βγάλει. Ναι. Να πάμε λίγο πίσω. Να πάμε να το φέρεις. Επειδή είμαστε στο σήμερα που το βλέπουμε, που επέτυχε το project και πάει καλά, όμως να πάμε να δούμε από πού ξεκίνησε και να πούμε του κόσμου τι ήταν, ας το πούμε, το γεγονός που σε έκαμε να ξεκινήσεις την ενασχόληση. Και το μικρό ταξίδι. Ναι. Νομίζω ξέρεις στη ζωή σου ότι κάτι κλείνει. Οπότε η νομική έκλεισε. Άρα, για όσους δεν γνωρίζουν... Ναι, πρώην δικηγόρος. Πρώην δικηγόρος, Επιτροπή Κεφαλαίου Αγοράς. Ο κύκλος έκλεισε. Νιώθα το ότι ενώ απόλαυσα πάρα πολλά τη δουλειά μου. Δούλεψα πολλά χρόνια. Έφτασα και που έπρεπε να φτάσω. Ένιωθα ότι ήρθε ώρα για αλλαγή. Χωρίς να ξέρω μες στο νου μου ξεκάθαρα ποια είναι η αλλαγή, αλλά ήξερα ότι το ψωμί είναι το μεγάλο πάθος. Οπότε νομίζω ο καθένας ξέρει και μεγαλώνοντας ξέρεις ακόμα παραπάνω ότι ο κύκλος έκλεισε. Στην Κύπρο δεν τολμούμε είναι εύκολο να αλλάξεις χώρο. Και έτσι έκανα το με πλήρη συνείδηση του τι έκανα το νομίζω σε μια πολλά καλή φάση. Δυστυχώς δεν πρόλαβα να κάνω πολλά πράγματα γιατί ενώ είχα έναν πλάνο πολλά μεγάλο το τι είναι να κάνω μετά που θα σταματήσω, ήρθε ο κορονοϊός και όπως όλους άλλαξε μας όλους τα σχέδια. Πριν το COVID έπαιρνα λίγα ψωμιά σε ένα συγκεκριμένο χώρο και πουλούσαμε τα τζαμέ. Σταματήσαμε, έκλεισε και ο χώρος τσίνος που τα έβαιρνα. Βέβαια, COVID έκλεισαν όλοι. Και εκείνοι που πιάνουν ψωμί ήθελαν να πιάνουν που εμένα. Οπότε έβαλα τα καλάθια στο καπό του αυτοκινήτου, στο βαν. Και ήταν πάρα πολύ όμορφο. Και εγώ στέκομαι στη βεράντα επειδή τότε δεν πλησιάζαμε καν. Και έρχεται ο κόσμος με το SMS του και έπιανε το ψωμί. Και που δικαιούνται το ένα. Το ένα που ήταν το σούπερ μάρκετ. Και έπιανε το ψωμί το οποίο για μένα ήταν απίστευτα κολακευτικό. Και τιμή μου μεγάλη ο άλλος με στην τη βόλτα που είχε να κάνει να πάει στο φαρμακείο του στο πακχάλικο του να πιάσει το ψωμί μου. Και είχαμε και έναν κοπίν και βάλαν και τα... Ήταν πολλά όμορφα. Ο ένας με τον άλλον
σιγά σιγά φέρνει. Νομίζω η καλύτερη διαφήμιση είναι τούτη. Το προϊόν σου μιλά και φέρνει σου το φίλο, τον γείτονα, τον αρφόν, τον κουμπάρον. Επειδή έτσι δουλεύουμε. Και απλώς μεγάλωσε. Σιγά σιγά έγινε ηλεκτρονική πλατφόρμα. Και η πλατφόρμα σήμερα δουλεύει και κάνει delivery μια φορά την εβδομάδα ακόμα. Στον κόσμο που θέλει. Σταθερή συνήθως ο κόσμος. Repeaters κατά κανόνα είναι επαναλαμβανόμενος. Ναι. Ο κόσμος που κινείται στην πλατφόρμα. Μικρή παραγωγή. Και προχωρούμε. Ξεκίνησε δηλαδή. Ήξερες, επειδή είπες ότι ήξερες ότι ήταν το ψωμί το project που ήθελες να ασχοληθείς. Άρα ασχολήσου με τον baking αρκετά πριν. Όχι, ασχολούμαι Σαββατοκυριακά. Δηλαδή δεν υπήρχε περίπτωση Σαββατοκυριακό να μην ταΐσω προζύμι και να ζυμώσω όσα προλάβαινα να προλάβω ένα Σαββατοκυριακό. Δηλαδή ό,τι και να έκανα ένα ψωμί έπρεπε να γίνει. Ύστερα στο ένα ψωμί αφού κάνω άραγε σου τίνջε το πράγμα, οπότε πάντα κράτουν και μια καινούρια συνταγή. Ήταν της οικογένειας συνήθιο. Όχι κατά ακρίβεια, το ψωμί ήταν κάτι που ήρθε τελειά που σπόνταν. Μια χρονιά έκανα φλαούνες με μια φίλη μου και έφερε μου προζύμι να βάλουμε μες στις φλαούνες, μες στη γέμιση, ναι. Και άφηκε μου ένα μπουκαλί, το οποίο ήταν και μέσα και θόρευε με και θόρουν το. Σκότωσα το, μπήκα, έσκιαβασα. Εννοείδες πρώτες φορές. Σκότωσα το. Αλλά έμεινε μου το μικρόβινο ότι ήταν το πράγμα ζει. Και ξεκίνησα να θυκευάζω. Έφτιανα από πάνω, ρωτάς θείες, φίλες αυτές, έμπιανες πληροφορίες, ο τρόπος είναι ένας. Πρέπει να θυκευάσεις. Ξεκίνησα δοκιμή, να φκεί, ενυφκένει, μεγαλώνει. Αλεύρι, τούτον έγκαμνη, τούτον και σιγά σιγά ήβρα το. Το αλεύρι μεγάλο project, ειδικά στον τόπο μας, ευκήκε. Και που ζάμε και εσύ έγινε addiction νομίζω, δεν έχω άλλη λέξη να πω ότι αν ακούσεις bakers λες σου πάρα πολλά το πράγμα. Το προζύμιν είναι εθιστικό. Κάτι σου κάμνει. Και όλη η διαδικασία όμως. Ναι, χρησιμοποιώντας το. Κάτι σου κάνει, δεν μπορείς να το αφήσεις. Δεν μπορείς να το πετάξεις. Δεν μπορείς να το παραμελήσεις. Δηλαδή κάποτε πάω και παίρνω και προζύμι μαζί και αντρέπουμε. Γιατί πρέπει να θα λείπουμε πολύ καιρό ή πρέπει να πάρουμε λίγο να σημαίνω ίσως αν πάω που να έρθω εντάξει πλέον ξέρω καλύτερα να το διαχειριστώ. Αλλά σίγουρα είναι μια εθιστική διαδικασία. Και δεν το λέω εγώ. Σε όλα τα Bakers Forum όλοι συμφωνούν για αυτό το πράγμα. Είναι totally addictive. Ναι. Κάτι. Είναι το ενθουσιασμό στο ότι ζει. Είναι το που έναν αλεύρι και νερό, έναν πραγματούδιον τόσο. Εγώ κρατώ τόσο προζύμι μες στο ψυγείο. Που τόσο προζύμι μπορεί να κάνω απίστευτες ποσότητες. Ναι. Κάτι έχει. Είναι μαγεία. Ναι, νομίζω επειδή... Ζυμώνεις, ξέρεις. Ξέρω, ναι, οκ. Απλά το που μπορώ εγώ να υπολογίσω είναι ο λόγος ότι εσύ είδες, έκαμες προζύμι πολλά προϊόντα, άρα ξέρεις το potential του. Ναι. Άρα γι' αυτό που το προσέχεις κιόλας. Ναι, αλλά το fascination είναι... Λίγο πιο κοντά στο μικρό. Ξέρεις, το πώς εσύ, τη χαρά που πιάνεις εσύ που ζυμώνεις έναν, διαφέρει που τη χαρά που πιάνεις αν ζυμώνεις πολλά. Είναι η ίδια η χαρά. Είναι η ίδια η ικανοποίηση. Είναι το ίδιο το satisfaction. Ναι. Δηλαδή είτε είσαι home baker, είτε είσαι micro baker, είτε είσαι baker full scale on. Ο ενθουσιασμός και η χαρά είναι η ίδια. Σε σκοτώνει η ρουτίνα, δηλαδή ότι να κάνεις πολλά, δηλαδή όχι καθόλου. Δεν έχει σχέση. Σκοτώνει τα κόκκαλα μου. Εμένα όχι. Πολλά κουραστικό. Ναι, πολλά. Εντάξει, το μίξερ να κάνει το πρώτο κομμάτι. Μετά τα folds, όπως κάνεις εσύ που κάνεις folds σπίτι σου μες στην κούπα σου το ένα, κάνω και εγώ μες στις κούπες μου πολύ. Πολλές ώρες στα σίδη, σκοτώνει τα κόκκαλα μου. Αλλά είμαι excited
κάθε φορά. Κάθε φορά. Κάθε φορά που Είναι η επιβεβαίωση νομίζω. ναι, κάθε φορά που ανοίγει το κλικ, το πρώτο κλικ του φούρνου, που και που θωρείς στο Instagram κάθε Ναι, μπράβο, Τετάρτη. ναι. Και κάθε Τετάρτη λέω, ρε κάνει κάθε Τετάρτη ποστάρω το ίδιο πράγμα, φτάνει να κάνω κάτι διαφορετικό. Και να αντέχω. Θέλω εκείνο το κλικ. Εν το τικ μου, ας πούμε, για 3 μέρες αϊπνία, που είμαι ξύπνια από η ώρα 3 το πρωί, που έμπαει το χέρι μου πίσω. Rewarding. Έχει κάτι απίστευτα rewarding. Και ο κόσμος αγαπά το ψωμί και χτιμά το. Νομίζω είναι όπως κάνω και cakes, κάνω και άλλα πράγματα με το προζύμι και cookies και cinnabons και πάπιες. Κάνω και άλλα ωραία πράγματα. Το ψωμί όμως είναι μια κατηγορία άλλη. Δηλαδή η αγάπη μου είναι το ψωμί. Το ψωμί. Είναι το ψωμί, ναι. Επειδή θέλω να μπούμε σε λεπτομέρειες για το ψωμί, όμως πριν να μπούμε σε λεπτομέρειες, να μας περιγράψεις λίγο τη διαδικασία. Πήρες την απόφαση ότι να σταματήσω τη δουλειά μου, θέλω να ασχοληθώ με το καινούργιο το project με το bakery. Όμως δεν είσαι bakery as such, είσαι micro bakery. Όπως το γράφει και στο Instagram. Να περιγράψουμε και του κόσμου να ακούσει τι σημαίνει micro bakery, τι διαφορές έχει με έναν κανονικό bakery και γενικότερα μας περιγράψεις τη διαδικασία, πώς χτίστηκε, για τον εξοπλισμό, δηλαδή κάποια πράγματα βασικά που αν κάποιος μας ακούει θέλει να κάνει κάτι δικό του, να έχει μια ιδέα. Το micro bakery, η διαφορά του με το bakery είναι η λέξη micro. Δηλαδή είσαι μικρούλης. Στο εξωτερικό είναι απίστευτα διαδεδομένος ο θεσμός και ο θεσμός μάλιστα του micro baker είναι και από το σπίτι σου. Επειδή υπάρχουν και οι νομοθεσίες οι οποίες ρυθμίζουν, ειδικά στην Αγγλία. Στην Ελλάδα νόη, στην Αγγλία υπάρχει νομοθεσία που ρυθμίζει το home baker, που ονομάζεται micro baker, και υπάρχουν και courses how to run your own micro bakery, και το οποίο είσαι εσύ σπίτι σου, θέλεις να ψήνεις ψωμί από σπίτι σου, βοηθάς η κυβέρνηση, εκπαιδεύεσαι, μαθαίνεις να κρατάς τα λογιστικά σου τα βιβλία, να συμπληρώνεις τις φορολογικές σου δηλώσεις για να κάνεις cost cutting. Μπορεί να σου κάνουν. Βοηθούσε, ναι, για να μην χρειάζεται να πληρώνεις να σου τα κάνουν. Μπορεί να σου κάνουν ένα πολύ μικρό δάνειο για να πιάσεις να αλλάξεις το φούρνο του σπιτιού σου ή να πιάσεις έναν πιο οικονομικό σε κατανάλωση ρεύματος ή να αγοράσεις ένα basic equipment. Μικρά ποσά, αλλά θεωρούν ότι θέλεις λίγο push. Για να ξεκινήσεις. Ναι, για να ξεκινήσεις. Στην Κύπρο δεν υπάρχει τούτος ο θεσμός, έψαξα το πάρα πολλά. Πρέπει να έχεις ξεχωριστό δικό σου χώρο. Εμένα δεν μου προέκυψε από την αρχή ότι τούτο θέλω να κάνω. Γενικά είμαι άνθρωπος που δεν κάνω plans. Είμαι πολλά της θεωρίας του one step at a time. Ίσως έχει να κάνει και με το ότι το professional μου έκανα το, οπότε τώρα κάνω το hobby μου δουλειά που νιώθω ότι είμαι απίστευτα τυχερή. Και πάντα η θεωρία μου είναι one step at a time. Δηλαδή για να κάνω το επόμενο βήμα πρέπει να νιώθω ότι είμαι έτοιμη να το κάνω το επόμενο βήμα. Πάρα πολλές φορές που βουτώ και όπου με βγάλει και είναι ok. Οπότε ξεκινάς με το πρέπει να φύγεις από σπίτι γιατί θέλεις να κάνεις τα πράγματα σωστά και γιατί τώρα δουλεύεις από σπίτι είναι ούτε ευχάριστο για τους άλλους σπίτι που δεν έχει ποτέ πάγκον ελεύθερο. Σωστό, ναι. Ναι, δεν έχει ποτέ να μπούμε στην κουζίνα να μου αφήσουν κάτι. Δεν έχει κούκερ για να μαγειρέψουμε, γιατί πάνω από το κούκερ βάλεις ξύλο για να χωρεί να βάλεις πράγματα πάνω. Σωστό. Γιατί σε χωρούν οι τόποι φυσικά. Και πολλές ώρες. Δηλαδή... Και πάρα πολλές οι ώρες. Οπότε κυριολεκτικά η κουζίνα μας ήταν μόνο για το baking. Και γενικά να μην έχει τόπο να αγγίσει κανένας πουθενά. Πρέπει να βγουν όλα τα ψωμιά, τα καλαθούθια, τα θερμοκρασίες, όλα. Το σωστό ήταν να γίνει το ξεχωριστός χώρος, όπου και έγινε χώρος. Να περάσεις από το υγειονομείο. Το υγειονομείο μας έχει ένα πολύ ωραίο κώδικα, ο οποίος είναι κώδικας για μικρές επιχειρήσεις. Και είναι για επιχειρήσεις οι οποίες δουλεύουν σε μικρό scale, πουλούν είτε στο χώρο τους, είτε online, είτε στις διάφορες πλατφόρμες. Και ξεκίνησα που ήβρα τα διάφορα του υγειονομείου, αρκετά βασισμένα και σε ευρωπαϊκούς κανονισμούς, το οποίο είναι πάλι έτσι πολλά καθαρό.
Εντάξει, το ότι είμαι δικηγόρος βοηθά να αντιληφθώ τούτα τα πράγματα πιο εύκολα, αλλά και στο υγειονομείο ο κόσμος βοηθάσαι να δεις τι πρέπει να κάνεις. Καλό το να το ακούμε. Οπότε έμαθα λίγο το πώς πρέπει να γίνει ο χώρος μου, ποιες είναι οι απαιτήσεις που πατώματα, βούρνες, υλικά, αρμούς, όλα τα σχετικά που πρέπει να έχεις. Και ξεκίνησα σιγά σιγά και έβαλα το σε... Τον εξοπλισμό αγόραζα τον σταδιακά. Και τώρα πώς εχωρούσαμε στο σπίτι δεν ξέρω, τώρα που φκήκα, που τα έφυγα από το σπίτι, έχω σπίτι τελικά. Έναν ποτσί, έναν ποδά, έναν όπου είσαι τόπο. Οπότε σιγά σιγά έρχεται, τώρα θέλω το τούτο, τώρα θέλω το τούτο. Τώρα μπήκαν όλα συγυρισμένα στον χώρο τους, έρχεται το υγειονομείο να κάνεις τι πρέπει να κάνει, να σου πει τι πρέπει να κάνεις. Συνεργασία πάρα πολύ καλή. Θέλεις έναν κεφάλαιο για να ξεκινήσεις, όπως όλες τις επιχειρήσεις. Θέλεις έναν αλφα κεφάλαιο και θέλεις και κόκκαλα. Είσαι μόνη σου? Τώρα άρχισε και βοηθάμε ο γιος μου, το οποίο είναι πάρα πολύ καλό, γιατί τουλάχιστον κουβαλά τα βαρετά τα πράγματα. Μαθαίνει, νομίζω άρχισε να το αγαπά. Τρώει και καλό ψωμί. Τρώει, παρόλο που είναι πολλά φούτι. Είναι πολλά φούτι. Τρώει και καλό ψωμί. Νομίζω παραπάνω πελανίσκει τον η μυρωθιά. Άρεσε. Πελανίσκει νομίζω με τις μυρωθιές. Δηλαδή όποτε έρθει σπίτι και όποτε να ξέρεις παρκάρει ο Παναγιά μου μυρίζει ως έξω. Ευτυχώς οι γείτονες μου αγαπούμε γιατί μυρίζει όλη η γειτονιά όταν ψήνουμε. Οπότε ναι, τώρα βοηθάω Κώστας και έτσι καλό. Φυσικά το ότι βοηθά απώνει με και κάνουμε παραπάνω. Οπότε είναι ένας φαύλος κύκλος στο τέλος. Αλλά θες να το διατηρήσεις έτσι? Θέλω να το διατηρήσω. Εν το βλέπεις να πιάνεις υπαλλήλους και να κάνεις... Δεν ξέρω, θεωρώ ποτέ μου πολλά μακριά. Πάντα θεωρώ ότι δουλεύουμε. Να απολαμβάνουμε το και οι δυο που δουλεύουμε. Ο Κώστας μαθαίνει και δεν ήξερα πώς κάποιος που έρχεται που εντελώς άσχετα να του φκεί, να του φανεί, φκένει, νομίζω αγαπάς το, δηλαδή την πρώτη φορά που έντυσε μπας στο ζυμάρι ήταν γίνεται να το κάνουμε με γαντιά και τώρα λέμε να το βγάλω εγώ και πιάνει το και λέμε είναι οκ, που σημαίνει ότι είναι κάτι που καλλιεργείται, μαθαίνεται όταν θέλεις. Ναι, άμα το βλέπει κάθε μέρα το ίδιο πράγμα. It grows on you. Δηλαδή, είμαι πολλά πεπισμένη για το πράγμα ότι it grows on you. Δηλαδή, αν το αγαπάς, εξελίσσεται πολλά όμορφα. Ναι. Και στρωτά. Πρέπει να το αγαπάς, να το ψάχνεις, να το σκευάζεις, να το αντιληφθείς και να ξέρεις ότι ποτέ δεν το κατέχεις. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα στα γρήγορα να ευχαριστήσω τους δύο συνεργάτες που υποστηρίζουν το podcast. Τη Thermomix Cyprus, ο πιο σύγχρονος και έξυπνος βοηθός κουζίνας που συνδυάζει περισσότερες από 20 λειτουργίες σε ένα μηχάνημα, και το ETAP, η πλατφόρμα διαχείρισης κρατήσεων εστίασης, την οποία εμπιστεύονται εστιατόρια και ξενοδοχεία σε πέραν από 60 χώρες ανά το παγκόσμιο, ανάμεσά τους και η Κύπρος. Μπορείτε να μάθετε περισσότερα για τη Thermomix Cyprus και το ETAP κάνοντας κλικ στα links που αναγράφονται στην περιγραφή του επεισοδίου. Τούτο είναι πολύ σημαντικό επειδή παίζεις και με λεπτομέρειες. Ναι, παίζεις με λεπτομέρειες. Μπαίνοντας κάποιος στο website σου, η βράδυ το σημείωσα το επειδή θέλω να μου εξηγήσεις τι εννοείς με το που έγραψες. Είπες ότι I had to learn baker's math, understand chemistry and learn a new language. Νομίζω ότι τα τρία τα πράγματα που είπες είναι ολόκληρο το baking. Δηλαδή, baker's math μπορούμε να πούμε στη συνέχεια τι σημαίνει. Understand chemistry εννοείς να καταλάβεις κάποια βασικά πράγματα της χημείας επειδή έχει χημεία που γίνεται μέσα στη ζύμωση και στη fermentation και a new language. Επειδή έχει πράγματα τα οποία με διάφορες ορολογίες τα οποία αν δεν κάτσεις να θκευάσεις είναι ένας άλλος κόσμος. Όταν ανακάλυψες τα πράγματα ότι δεν τα γνωρίζεις, έχασες τον ενθουσιασμό σου ή έκαμες σε παραπάνω? Όχι καθόλου, ακριβώς το αντίθετο. Παναγιά μου, ακριβώς το αντίθετο. Ήταν, ας πούμε, θκιάβαζα και τι λαλούν τούτοι όλοι. Γιατί εγώ δεν καταλάβω.
Τι είναι τα Baker's Maths και μισώ τα μαθηματικά. Μισώ τα ακόμα. Ναι. Δηλαδή, μες στα διάφορα gadgets που σκορπισμένα μες στο σπίτι είναι να βρεις και calculators. Γιατί ποτέ μου δεν τα βρίσκω. Μα πρέπει. 25% τούτου. Αφού η συνταγή είναι, δεις τα recipes μου, είναι αριθμοί. Είναι percentages. Για τα Baker's Maths είναι percentages. Και ο κόσμος νομίζει είναι πάρα πολύ δύσκολα, είναι πάρα πολύ εύκολα. Το 100% είναι το αλεύρι σου και ύστερα λαλείς 25% που το αλεύρι μου είναι αλεύρι ζέας. Το υπόλοιπο 30% είναι αλεύρι ολικής. Και το υπόλοιπο που σου μηνίσκει είναι το αλεύρι μου να βγει το 100% σου. Και ύστερα λαλείς, πας στο 100%, δηλαδή που είναι 1 κιλό το αλεύρι μου, 70% είναι το hydration. Τι σημαίνει? Πας στο 1 κιλό το αλεύρι σου, που έχει 1000 γραμμάρια, το 70% σημαίνει ότι 700 γραμμάρια νερό. 20% προζύμι. Και τούτος είναι ο τρόπος που φτιάχνουν οι συνταγές. Και τούτος πρέπει να τα μάθεις. Δηλαδή, ακόμα και αν είσαι home baker και θέλεις να κάνεις το ψωμί σου και να παίζεις με τα αλεύρια σου, με το νερό σου, με οτιδήποτε άλλο να παίξεις, πρέπει να το ξέρεις. Πάρα πολύ απλό. Ναι, εδώ που είπες, δεν είναι κάτι εξειδικευμένο. Αν θέλεις να κάνεις κάτι σωστό, actually είναι πολλά βασικό. Είναι πολλά εξειδικευμένο. Πολλά βασικό. Ναι, όπως και το ανάποδο. Δηλαδή, ας πούμε, εγώ θα κάνω μια συνταγή και να κάνω με 20 κιλά αλεύρι. Και αν θέλω να κάνω και το ανάποδο. Δηλαδή, και όχι μόνο το 20% του. Μπορεί να έχω μια συνταγή την οποία έκανα, ας πούμε, και έβαλα 100 αλεύρι. Τάδε, 100 αλεύρι τάδε, 300 αλεύρι τάδε, τόσο νερό. Ύστερα τούτα ούλα πρέπει να κωδικοποιήσω την συνταγή μου, να τα κάνω τα γραμμάρια μου σε percentages, για να μπορέσω ύστερα να εφαρμόσω τα percentages σε big scale. Μάλιστα. Ναι, για να βγάλεις το... Για να βγάλω τη μεγάλη μου τη συνταγή. Ναι. Το οποίο είναι πολύ ωραίο πράγμα και πάρα πολύ εύκολο πράγμα. Ναι. Δηλαδή μπορώ να γράφω, ξέρεις, 20 κιλά αλεύρι και να γράφω έναν τα υλικά που μπορεί να έχει και μόλτς, μπορεί να έχει και σκιόιδη μόλτς, μπορεί να έχει βούτυρο να θα κάνουν μπριός, μπορεί να έχει αυγά, μπορεί να έχει... αλλάζει λίγο την πυκνότητα. Ναι. Οπότε το Baker's Maths σημαντικό. Είναι πολλά σημαντικό, αλλά η αλήθεια λέγεται ότι και εγώ θυκεύασα πολλά, αλλά για να καταλάβουμε πάλι τη δύναμη του διαδικτύου. Θυκεύασα και από βιβλίο, είδα δεν ξέρω, 4-5 βίντεο στο YouTube, είχε έναν που έδωκε σημασία στο βίντεο και μόνο που με κατάλαβα στην τελική. Και εγώ που έναν. Ναι, στο YouTube εγώ. Και εγώ που έναν. Εγώ που μια κοπέλα που έβαλε ένα post στο Instagram, ότι εγώ ήμουν πάντα, και μάλιστα θυμούμαι τι, ήμουν δυσλεκτική στο σχολείο και πάρα πολλά κακή μαθήτρια και είχα πολλά κακή σχέση με τα μαθηματικά. Και σήμερα κάνω Baker's Maths στη δουλειά μου. Και είπα, τούτη εγώ είμαι. Πού είναι το post σου, είσαι δική μου, έλα μέσα. Ένα χρειάζεσαι. Πάρα πολλά απλά. Κάποτε και με τούτη την πληροφορία που υπάρχει και ο καθένας θέλει να εντυπωσιάσει ότι ξέρεις πολλά δύσκολο και πρέπει να ξέρεις. Τα πράγματα είναι απλά. Και όσο πιο απλά τα κρατάς, και για μένα είναι κανόνας. Κρατάς τα απλά, φτιάχνει πολλά ωραία. Εντάξει, ψωμί, είναι αστροφυσική. Εντάξει, προζύμι, το προζύμι έχει μια χημία έτσι δύσκολη, αλλά ψωμί. You don't need to complicate things, όπως και τη ζωή σου μπορείς να κάνεις complicate. Κρατάς τα πράγματα απλά, εξηγάς τα απλά, κατανοητά, να καταλαβαίνει και ο άλλος που θέλει να μάθει, ο εκείνος που βαρκέται και στέλνει σου ένα μήνυμα και σου μάθει με να κάνω προζύμι. Θα σε μάθω. Θυκεύασες και τρία πράγματα. Και κάτι άλλο όμως, που θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντικό, που γινόμαστε και λίγο κουραστικοί που το λέμε συνέχεια, αλλά όσον καλό είναι και το Instagram, τόσο καλό που μπορεί να κάνει, τόσο κακό μπορεί να κάνει, επειδή μάθαμε ότι μόλις δεις ένα ψωμί με πλούσιες, ξέρω εγώ, bubbles, ξέρω εγώ, είναι 90% hydration, που δεν ισχύει το πράγμα. Μπορεί να είναι 65-70% και να είναι πανέμορφο ψωμί. Σίγουρα. Δεν υπάρχει τα τέλεια ψωμιά. Εγώ έκανα το ένα σαν το δικό σου. Καλά, πήγαινε κάτω να δεις πώς ξεκίνησα να κάνω ένα ψωμί, δυο ψωμιά, να καταλάβω. Πήρε μου ειλικρινά 6 μήνες να ζυμώνω και να μην καταλαβαίνω και μετά που έκανα και 2 φορές course
Σε ταξίδια που πήγαινα πάντα κοιτάζω bread courses και αντερκάζει με τις μέρες μου να κάνω και daily courses. Πάντα. Και παιδί μου πήγαινα στα courses, έρχομαι ζήμωνα. Έφερνα και αλεύρι μαζί μου. Πάντα, οι βαλίτσες με γεμάτες αλεύρια. Δεν μου έφυγε. Ρε παιδί μου, αφού κάνω ό,τι κάμα στο μάθημα να σου. Πήρε μου πολύ καιρό να καταλάβω τη λέξη θερμοκρασία. Και μου την είπε ένας κύριος που την Ελλάδα, ο οποίος και εκείνοι ζυμώνουν στις θερμοκρασίες τις δικές μας. Μια λέξη μου είπε, θερμοκρασία. Και έκανα κλικ και άλλο πόσο ανόητη είμαι. Σκευάζω βιβλία που γράψα συνανθρώποι που ζουν σε χώρες κρυές, που ζυμώνουν σε χώρες κρυές, σε κουζίνες που βάλουν hot plates για να βάλουν πάνω την κούπα τους και για να ζεστάνει, γιατί εκείνοι έχουν ακριβώς το αντίθετο πρόβλημα με εμάς. Και σου λέω, πόσο ανόητη είσαι. Το πιο βασικό πράγμα, θερμοκρασία. Πήρε μου 6 μήνες. Έσπασε ο νους μου. Τι, ρε, hydration χαμηλό, ρε, έτσι, ρε. Τίποτε. Όταν αντιληφθείς τη λέξη θερμοκρασία, έχεις το. Ναι, νομίζω ίσως είναι το πιο βασικό. Ναι, είναι το πιο βασικό. Ναι, το πιο βασικό. Και εντάξει, είναι το πιο βασικό νομίζω γενικά στη μαγειρική. Ναι, πιθανώς. Ναι, δηλαδή αν το πάρεις το ψήσιμο του κρέατος, αν δεν έχεις θερμοκρασία. Ναι, το ψήσιμο του κρέατος όμως δεν έχει να κάνει με τη θερμοκρασία στο δωμάτιο. Όχι, ναι, μιλώ γενικά, οι θερμοκρασίες παίζουν πολλά μεγάλο ρόλο στην μαγειρική. Σοκολάτας, βούτυρος, τα πάντα. Ναι, εννοείται. Είπαμε για τον Baker's Math. Όμως, λαλούμε για το προζύμι. Ακούμε μπορεί, sourdough. Είναι ψωμί με προζύμι, ξέρω εγώ, εν το τάδε προϊόν με προζύμι. Εσύ θεωρείς ότι ο κόσμος γνωρίζει τι είναι το γνήσιο προζύμι και τι μας πουλούν? Δύο ερωτήσεις. Ναι, σωστό. Το ένα είναι το προζύμι. Γνωρίζει ο κόσμος που ζύμωνε η γιαγιά του. Που άκουε τη γιαγιά του. Ρωτάμε πάρα πολλοί κόσμος που δεν το περιμένω. Μα τι είναι το προζύμι ακριβώς? Που και ηλικιακά θα το περίμενα. Έπρεπε να ξέρουν. Ναι, έπρεπε να ξέρουν. Μου κάνει εντύπωση ότι ο κόσμος δεν ξέρει. Ξέρει ότι είναι κάτι καλό. Μπορεί να ξέρει ότι είναι κάτι που έκανε η γιαγιά του. Μπορεί να θυκευάζει ότι είναι κάτι healthy, είναι κάτι το οποίο είναι καλό να τρώμε. Αλλά έχει πάρα πολύ κόσμο που δεν ξέρει. Και που το προζύμι βασικά, θέλεις έτσι να πούμε, βασικά είναι νερό και αλεύρι. Τίποτε άλλο. Το οποίο ξυνίζει, ξέρω στα αγγλικά είναι sourdough, ξυνίζει και ώσπου ξυνίζει αναπτύσσονται βακτηρίδια και τα βακτηρίδια με το σωστό τάισμα ψηλώνουν και είναι η φυσική μαγιά η οποία χρησιμοποιείται στο ψωμί. Και είναι όλη η μαγεία του baking και είναι και όλο το τι βοηθά στον οργανισμό μας τον οποίο τρώμε. Στο τι αγοράζουμε. Να ξεκινήσω ανάποδα για να σου πω ότι στην Αγγλία υπάρχει ένα τεράστιο movement το οποίο ονομάζεται το Real Bread Campaign, το οποίο προσπαθούν να περάσουν, να πείσουν την κυβέρνηση να περάσει νομοθεσία ότι οτιδήποτε έχει μέσα μαγιά δεν μπορεί να έχει και τη λέξη προζύμι. Ξέρει μαγιά. Ναι, ξέρει μαγιά. Ναι. Ή αν θα πουλάς sourdough, δηλαδή αν θα πουλάς προζυμένιο, πρέπει να γράφεις και ευδιάκριτα ότι έχει και μαγιά. Γιατί επειδή το sourdough πουλά πάρα πολλά και ο κόσμος πλέον ψάχνει το πάρα πολλά, υπάρχουν πολλά προϊόντα τα οποία είναι sourdough αλλά δεν είναι sourdough. Δηλαδή sourdough είναι και μια σκόνη η οποία έχει μια ελαφριά ξυνήλα και βάλεις τη μέσα στο ψωμί της μαγιάς και απλώς την να βάλεις πάνω στο σακούλι ή πάνω στον πάγκο να το ονομάσεις προζυμένιο. Και επειδή δεν είσαι υποχρεωμένος να αναρτήσεις τα υλικά σου μέσα, τα συστατικά σου, γιατί ψωμί που έψησες πριν 2 ώρες, το οποίο δεν μπορείς να συσκευάσεις. Όπως εγώ, την ώρα να έρθει το ψωμί μου σπίτι σου, δεν μπορεί να είναι συσκευασμένο. Να δρώσει, να υγραθεί, πρέπει να έρθει με στο σακούλι το ανοιχτό. Ένα να γράφεται πάνω τι είναι. Και πολλές φορές κόσμου λέω τους ρώτα, αφού σε πειράζει η μαγιά, πρέπει να ρωτήσεις το φούρνο σου, έχει και μαγιά. Πολλά σημαντικό.
Οπότε νομίζω ότι όχι μόνο είναι ξέρει και το προζύμι, δεν ξέρει και τι αγοράζει όταν αγοράζει προζύμι. Το ωραίο είναι ότι οι νεαροί ξέρουν πολλά καλά πλέον ναι. τι θέλουν. Τι θέλουν να τρώσουν, τι θέλουν να αγοράζουν. Ξέρουν να ρωτούν. Ξέρουν να ζητούν τα συστατικά. Επειδή προσέχουν τα πάντα το τι τρώσουν, αντιλαμβάνονται τα προϊόντα και τα συστατικά των προϊόντων. Οπότε ναι, υπάρχει η μεγάλη κίνηση, νομίζω, τουλάχιστον στο εξωτερικό είναι πάρα πολύ μεγάλη κίνηση, το να καθαρίσει το όνομα του προζημιού και να μείνει προζημένιο, γιατί το προζημένιο πλέον είναι λίγο παρεξηγημένο. Βλέπω εδώ και εγώ πάντως στην Κύπρο ότι ακόμα και τα παραδοσιακά, τα μεγάλα, τα bakeries, οι γνωστές εταιρείες να μην αναφέρουμε τώρα, μάχονται να το βελτιώσουν λίγο και εκείνοι, δηλαδή το κομμάτι του προζύμιου. Υπάρχει ζήτηση, οπότε εγώ χαίρομαι πάρα πολλά. Δηλαδή ο κόσμος πρέπει να έχει επιλογές. Και πολύ ωραίο πράγμα να μπεις και σε μια μεγάλη αλυσίδα ψωμιών και να βρεις το ψωμί που θέλεις. Αν θέλεις fast bread, το οποίο έτσι ονομάζεται στο εξωτερικό, υπάρχει το fast bread και υπάρχει το slow bread. Να μπορείς σε μια μεγάλη αλυσίδα που περνάς 3 φορές την εβδομάδα και ψωνίζεις για το σπίτι σου, να έχεις επιλογές και διαφορετικά προϊόντα. Και ένα bakery το οποίο είναι τόσο οργανωμένο, να μπορεί να βγάλει δύο προϊόντα και να δώσει του κόσμου εκείνο που πρέπει να του δώσει. Αλλά εκείνο που πρέπει να του δώσει είναι το σωστό που να του δώσει. Νομίζω ότι εκείνο είναι το σημαντικό. Ναι. Δηλαδή, ναι, να ξεχωρίζει και σε τιμή, που δεν έπρεπε να ξεχωρίζει, αλλά ξεχωρίζει δυστυχώς. Και η διαδικασία πολλά διαφορετική. Αλλά τουλάχιστον να μου δώσει σε μένα του καταναλωτή την επιλογή να πιάσω από το δικό σου το χώρο, να θέλεις, και διαφορετικά προϊόντα τα οποία που σε έναν πάλι που να βγουν, που τον ίδιο χώρο που να βγουν. Ναι, αλλά εγώ θεωρώ ότι δηλαδή εν έχουμε, παρόλο που εμείς είναι, μπορούμε να πάμε να ρωτήσουμε τον προζημένο, δεν ξέρω. Ναι. Εγώ νομίζω ακόμα λίγο Instagram sensation το sourdough ακόμα. Νομίζω δεν έχουμε γίνει την παιδεία ακόμα. Άρεσε μου εκείνο που είπες όμως που κάνουν και στο εξωτερικό, που διούν κάποια incentives των μικρών επιχειρήσεων να ξεκινήσουν. Εκείνο μπορεί να βοηθά. Επειδή αν ας πούμε πιάσεις μια γειτονιά που έχει 200 σπίτια, λέω τώρα παράδειγμα, και που έχει 200 σπίτια έχει 2 που κάνουν ένα δικό τους baker και πουλούν. Με τα σπίτια ζουν ανθρώποι. Άρα έχουν οικογένειες. Και είναι οικογένειες μετά να μιλήσουν παρακάτω. Δηλαδή δημιουργείται μια γνώση. Δημιουργείται μια γνώση για το αντικείμενο. Έχω μια πολλά καλή μου φίλη, την οποία γνώρισα όταν εκείνη ξεκίνησε να κάνει μαθήματα. Ήταν πάρα πολύ αστείο. Ήμουν η μόνη της μαθήτρια. Φαντάζομαι πόσο coincidence. Έπιασα στο Λονδίνο και έψαξα και ήβρα την. Και μόλις ξεκίνησαν τα μαθήματα, ήταν καθηγήτρια και είχε σταματήσει τη δουλειά της. Και ήταν μόλις ξεκινούσαν τα μαθήματα, οπότε ήμουν μόνο εγώ και εκείνη. Και φυσικά εδέσαμε έκτοτε. Και τούτον έκαμνε. Δηλαδή στο postcode της, deliver ψωμιά. Ας πούμε μπορεί να πήγαινε σε ένα σχολείο και να έπαιρνε σε 10 δασκάλους τα ψωμιά. Στο κασάπι της γειτονιάς της και έπαιρνε την Παρασκευή, να πούμε, που ήταν το busy day του, ψωμιά. Και κρατούσε το postcode. Και ύστερα άλλοι baker και ήταν home baker. Και μιλώσω όχι home baker με κυπριακή κουζίνα, με εγγλέζικη κουζίνα, η οποία μπορεί να είναι πιο μικρή από το στούντιο σου. Και εύκαλε παραγωγή και πουλούσε. Και πραγματικά έλεγα της καλά πώς. Και κάποιες φορές επίασμε και δεν μπορείς να φανταστείς τι improvisation έκαμνε για να δημιουργά ράφια. Εντάξει, δεν χρειάζεται το ψυγεία επειδή η κουζίνα της ήταν κρύα. Για να δει τι improvisation κάσες, να κάνει ράφια, να βγαίνουν μέσα στο καθιστικό της, το οποίο ήταν τσάς πιο μεγάλο από το στούντιο της, να αποθηκεύονται ταυτόχρονα. Δηλαδή ήταν απίστευτο το effort
και η αγάπη που έβαλε και εξυπηρετούσε ουσιαστικά την ευρύτερη γειτονιά της. Δηλαδή, εν έφευκε, έκανε το αυτοκίνητο του και πήγαινε στη γειτονιά. Τούτο όμως... Τούτο είναι πολύ ωραίο πράγμα. Ναι, αλλά ερχόμαστε πίσω όμως ότι μπορεί να είχε και κάποια incentive. Είχε, ναι. Αφού θυμούμαι, λέμε, να κάνει crowdfunding για να αγοράσει, να βάλει και δεύτερο φούρνο. Σκέφτου. Crowdfunding για να πιάσει, όχι φούρνο μεγάλο, τον φούρνο του σπιτιού, ας πούμε. Το φούρνο του σπιτιού μας. Τον κανονικό το φούρνο. Σκέφτου. Και έψινε μέσα στο φούρνο. Άϊπνη. 2, 3, 4. Οργανωμένη όμως. Εντάξει, εγώ θεωρώ όμως ότι παίζει και ένα ρόλο και η εκπαίδευση. Πας στο θέμα της διατροφής ακούμε κάποια... Δηλαδή το θέμα της μαγιάς. Ναι. Για να πάμε και στο κομμάτι της υγείας. Επειδή όπως και το κάνουμε, το ψωμί είναι το βασικό, συστατικό. Το καθημερινό. Το καθημερινό. Γιατί δηλαδή, όπως κάνουμε εικόνα τώρα που είναι εγώ σχολείο, που έρχεται μια φορά τον χρόνο ένας διατροφολόγος να μας πει πόσο σημαντικό είναι το πρόεδμα. Το ίδιο μπήμα κάθε χρόνο. Ναι. Ένα PowerPoint για μέ. Ναι, τα ίδια πράγματα. Μπορεί να εξελιχθήκαν και οι άνθρωποι και λέω και άρεσκει μου να τα μηδενίζουμε, αλλά γιατί δηλαδή να με βάλουμε λίγο πιο δύσκολη πληροφορία του μωρού να σκεφτεί. Να του εξηγήσουμε τι είναι το ψωμί, τι είναι το ψωμί. Μπορεί το ψωμί να μην είναι για το 8χρονο στο σχολείο. Ή τουλάχιστον του γονιού. Της μάμας όμως, ή του παπά, ή του κηδεμόνα, ή του γονιού. Νομίζω ο κόσμος πρέπει να μάθει λίγο. Λυπούμε που ξέρει ο κόσμος πόσο κακή είναι η μαγιά. Και λέω το έτσι με πλήρη επίγνωση. Το τι κάνει μέσα σου. Λέω να κάνεις ένα κέικ ή μια πίτσα ή κάτι μια φορά και να βάλεις μαγιά, βεβαίως δεν να τη βάλεις. Ναι, αν το ξαναβαρίζουμε εννοείς για επεξεργασμένη ξερή μαγιά. Ναι. Εγώ μιλώ να χρησιμοποιάς τη μαγιά σε κάτι με το οποίο τρέφεσαι καθημερινώς. Και τούτο φυσικά είναι το ψωμί μας. Η μαγιά είναι έναν ζωντανό βακτηρίδιο, επεξεργασμένο, πάρα πολλά γλύωρο, το οποίο όταν φάεις με το ψωμί σου, το οποίο να κάνεις το σάντουιτς σου, να κάνεις τις καπιρούδες σου, μπορεί να κάνεις και νύχτα τις καπιρούδες σου, νιώσεις ότι κατάπιες μια γουρουνιά. Και έτσι ξεκίνησα και το ψωμί κατά ακρίβεια, ότι έτρωα ψωμί και έπιανε ολότσιγκας. Και τι είναι ολότσιγκας, είναι digestion. Το οποίο δεν μπορούσα να καταλάβω γιατί. Ας πούμε, ψωμί είναι τρώα πάντα. Ο αέρας, ο φουσκώνες. Η μαγιά τρως την, βρέχεται μες στην κοιλιά σου και ξαναγεννιέται. Γεννιέται και δουλεύει. Δουλεύει ώσπου να τελειώσει. Δηλαδή, ώσπου να φτάσει να φουσκώσει, εσύ φουσκώνεις. Νιώσεις ότι πειράζεσαι η γλουτένη, πειράζεσαι το ψωμί. Τίποτε δεν σε πειράζει από τούτα. Πειράζεσαι η μαγιά. Η οποία εγώ για να κάνω ένα ψωμί με το fermentation που πρέπει να κάνω, και λέω ότι και ο φούρνος το ίδιο πρέπει να κάνω, λέω ότι πρέπει να κάνει όλη τη διαδικασία. Αλλά αν κάνω ένα ψωμί με μαγιά, που την ώρα μου να το βάλω στο μίξερ, ώστε την ώρα μου να το βάλω στο φούρνο, 2 ώρες είμαι top. Τελειωμένη, έψησα το, εφούσκωσε, έγινε και τέλειο. Με έναν φακελάκι μαγιά. Και φαίνεται και ωραία στο Instagram. Φαίνεται τέλειο. Έκαμε και ωραίο κραμ και ωραίες φουσκαλούδες. Και εν τέλειο. Δεν πρέπει να είναι τέλειο στη φωτογραφία μόνο, πρέπει να είναι τέλειο μέσα στην κοιλιά σου. Εγώ είναι τον που λέω του κόσμου, και όταν μου τηλεφωνά ο κόσμος και ρωτάμε, μα πειράζει με το ψωμί. Όχι, πειράζει σε η μαγιά. Και διαφορετικά πράγματα. Και πόσους, ας πούμε, πόσους πελάτες μου είναι gluten free. Γιατί gluten free? Πρώτα απ' όλα, αν είσαι celiac, δεν μπορείς να αγοράσεις ψωμί. Γιατί παντού μου είμαι γεμάτη γλουτένη. Το σπίτι μου είναι όλο γλουτένη, η μήλη μου που να σου αλέσω τα πράγματα είναι γεμάτη γλουτένη. Άρα, αν είσαι celiac, σίγουρα είμαι κίνδυνος ζωής για σένα. Έσου κάνω. Κάμνω gluten free και έχω και gluten free προζύμι. Και δεν κάμνω να πουλώ. Επιτίδες. Γιατί? Γιατί μόλις το κάνω, θα αγοράζουν όλοι gluten free.
δεν θέλω ο κόσμος να μαθαίνει το gluten free μου. Το δικό μου, εγώ μιλώ για μένα. Αν σε πειράζει σοβαρά η γλουτένη, τότε να το δούμε. Και έχω κάποιες περιπτώσεις έτσι, εξού και κρατώ και το προζύμι μου ζωντανό και κάνω το τσινόν χάζι. Μου παίρνει πιο λίγη ώρα. Γιατί ξεκίνησα και έκανα, είπε μου, ok, εγώ θέλω να μου κάνεις gluten free με μαγιά και ήταν να πεθάνω κάθε φορά που το έψινα. Νιώθα ότι πάω ενάντια σε κάθε κανόνα της ζωής μου, οπότε σιγά σιγά έκανα και gluten free προζύμι. Επειδή δεν υπάρχει λόγο να τρώεις gluten free, να στερείσαι το πολλά ωραίο ψωμί σου, μια μεγάλη απόλαυση της ζωής σου. Αν όντως δεν έχεις πρόβλημα. Αν όντως δεν έχεις πρόβλημα. Δηλαδή, αν τρώεις ένα ψωμί το οποίο είναι fermented πολλά σωστά, έκαμε ό,τι έκαμε και πρέπει να κάνει έξω από το σώμα σου, την ώρα που να βάλεις το σώμα σου είναι καθαρότατο. Δεν θα φουσκώσεις, δεν θα σε πειράξει πουθενά, θα σε χορτάσει όμορφα και θα μπορείς να συνεχίσεις την ημέρα σου χωρίς κανένα πρόβλημα. Και διατροφικά, και με θερμίδες, είναι εκείνο που πρέπει να είναι. Δηλαδή ένα ψωμί το οποίο γίνεται fermented σωστά, είναι πιο χαμηλό σε θερμίδες με ένα ψωμί το οποίο εφούσκωσε, γιατί σπάζουν τα σάκχαρα σου, σπάζουν τα άμυλα του, σπάζουν τα διάφορα του και πιο σωστό όταν είναι να έρθει σε σένα. Εντάξει, μπορούμε να βρούμε μια εξαίρεση στον κανόνα της μαγιάς, ότι εκτός αν βάλεις πάρα πολλά λίγο και πάει 2-3 μέρες. Ναι, σίγουρα, διούμε την εξαίρεση. Μπορεί να κάνω πίτσα με μαγιά. Μπορεί στο 1 κιλό αλεύρι να βάλω 0.1 μαγιά και να το αφήσω να μπει στο ψυγείο 2 μέρες σιγά σιγά και να δεις ότι σε 1 κιλό αλεύρι, σε 2 κιλά αλεύρι, που βάλω 1 γραμμάριο μαγιά. 1 γραμμάριο, δηλαδή θέλεις ζυγαριά ακριβίας των εμπόρων ναρκωτικών, ας πούμε, για να μετρήσεις 1 γραμμάριο μαγιά. Και θεωρείς ότι είναι το γραμμάριο σε 2 μέρες να δουλέψει το ζυμάρι μου και να είναι έτοιμο. Φαντάσου εσύ που τρώεις ένα ψωμί που στο μισό κιλό αλεύρι έχει 7 γραμμάρια μαγιά. Και είναι η μαγιά όλη να φουσκώσει. Ναι. Είχα τη συζήτηση που έκαναμε το τσουρέκι το Πάσχα και έκανα τη συνταγή, ήβρα μια συνταγή και έγραφε ένα πολλά μεγάλο αριθμό γραμμάριων πας στη μαγιά και μου κάπως τι εννοείς. Γιατί και έβαλα πολλά πιο λίγο από το μισό και μου μα είναι αυκή. Βεβαίως είναι αυκή. Απλά θέλει χρόνο. Ναι, απλώς να το αφήσεις περισσότερο χρόνο. Εντάξει, δεν χάλασε ο κόσμος να φάει το τσουρέκι σου. Μια φορά κάθε τόσο. Ναι, μια φορά κάθε τόσο. Παρόλο που εγώ κάνω τα τσουρέκια μου με προζύμι. Ναι, πιέζουτσαμε. Έφα τη ζωή μου να καταφέρω να κάνω το τσουρέκι μου. Ναι, μαλακούλι με προζύμι, να μην είναι ξινό. Δηλαδή να τρώεις τσουρέκι, όχι να τρώεις ξινόν γλυκό ψωμό, ας πούμε. Μετατρέπονται, όλα μετατρέπονται και μετατρέπονται έτσι με πολύ challenge για μένα, πάρα πολύ challenge. Νομίζω έμαθε και ο κόσμος τώρα, νομίζω ξεχωρίζει, επειδή είναι πράγμα το οποίο δεν μπορεί να μην το αντιληφθείς, δηλαδή άμα σηκωστείς την άλλη μέρα το πρωί και είσαι φουσκωμένος, είναι rocket science που λέει να καταλάβεις, τι έφαγε χτες, με φουσκώσαι, άρα, most probably, ναι, λέω σε πολύ κόσμο, και λέω το έτσι και είμαι και πολλά confident, ότι δεν είναι επειδή θέλω να αγοράζεις ψωμί που μένα, είναι επειδή θέλω να φάεις, έλα δοκίμασε το ψωμί μου, σε παρακαλώ, φάε 2 μέρες και αν μου πεις ότι πειράζεσαι ή ότι φουσκώνεσαι ή ότι έμπαεις τουαλέτσα ή να σου κάνω gluten free. Πρώτα απ' όλα το gluten free δεν είναι σε νοστιμιά, δεν έχει καμία σχέση με το ψωμάκι. Δηλαδή κάνω το, αλέθω και το ρύζι μου, αλέθω και τα πράγματα που και το φαγόπυρο μου, και τα oats μου, και το κέχρι, το millet που να κάνω το προζύμι μου. Αλέθω τα ούλα. Hoping ότι να βγει τέλειο.
είναι gluten free. Δεν μπορεί ποτέ να έχει την νοστιμιά που έχει το ψωμί που ψήνεται. Φκένει πολλά ωραίο. Φκένει καλό, αλλά αυτός που νοστιμιά έχει, δεν έχει τη φρεσκάδα μόλις το φάεις, μόλις τελειώσει, μόλις φκεί. Ένα άλλο πράγμα. Και πραγματικά λυπούμε και τους celiacs που χάνουν την απόλαυση του ψωμιού που σκέφαζα ένα πολύ ωραίο άρθρο ότι real celiacs, δηλαδή εκείνοι που πραγματικά είναι 1% του πληθυσμού ανά το παγκόσμιο. Εντάξει, τούτο μου λαλείς τώρα σημαίνει ότι οι πιο πολλοί που τρώνε gluten free δεν έχει λόγο που τρώνε gluten free. Σίγουρα είναι έχει λόγο. Νομίζω διατροφικός ο λόγος, δεν είναι celiac. Ούτε υπάρχει το είμαι αλλεργικός στη γλουτένη. Ναι, απλά είναι πολύ γλουτένη που σε ενοχλεί. Ναι, είναι η κακή γλουτένη που σε ενοχλεί. Ναι, όχι το με φάεις τίποτε. Εντάξει, είναι και μόδα. Όλα πράγματα στο φαΐ είναι μόδα. Εξού και παλεύω το gluten free. Παλεύω το πάρα πολλά και κάποτε νιώθω ότι δεν με παίρνει θέμα να το συνεχίσω να το παλεύω. Γιατί κάμνω το, ας με ξέρω το, δοκίμασα το πάρα πολλά, δούλεψα το πάρα πολλά. Δεν το ποστάρω πολλά, γιατί μόλις το ποστάρω εμπούζια τα post που τραβά, μόλις βάλω gluten free, αμέσως μηνύματα, δώσ' μου το, πότε να μου κάνεις, γιατί δεν κάνεις gluten free, πού έχεις gluten free. Και εγώ θεωρώ ότι εγώ δεν πρέπει να είμαι gluten free, θέλω πολλά να εκπαιδεύω τον κόσμο να μάθει να τρώει σωστή γλουτένη. Και πάντα λέω, δεν μιλούμε για τον κόσμο που έχει πρόβλημα, μιλούμε για τον κόσμο που πραγματικά τρώει gluten free επειδή θεωρεί και όλες οι θερμίδες ή ότι πειράζει τον κάπου η γλουτένη επειδή ξέρω εγώ, ο Τζόκοβιτς είπε είμαι πιο καλός παίχτης του τένις όταν άρχισε να κάνω gluten free diet. Fashion, το φαγητό πάντα ήταν. Έχει εποχές. Ναι, υπάρχει το πράγμα. Ναι, αλλά όμως το ενδιαφέρον ξέρουν τα πάντα για τον gluten free, αλλά σε εισαγωγικά ξέρουν. Ναι. Δεν ξέρω για προζύμι. Ναι, δεν ξέρω για προζύμι. Και ξέρεις, λέμε για το προζύμι, δεν και μόνο το προζύμι όμως, είναι το fermentation. Ναι, να πούμε λίγο για τη διαδικασία της ζύμωσης. Γιατί αν με ρωτήσεις προζύμινη ορίμανση σε healthiness, πώς θα πούμε στα ελληνικά, σε τι είναι πιο υγιή για σένα, θα σου έλεγα 50-50 για να μην σου έλεγα ότι η ορίμανση θα την έβαλα και 60% με 40% το προζύμι. Δηλαδή είναι κάτι το οποίο ο κόσμος δεν το ξέρει καθόλου. Να πούμε λίγο τότε για τα δύο τα concepts. Ναι. Το fermentation που είναι η μακρά ορίμανση, που είναι μεγάλο movement, είναι ένα silent movement, εγώ έτσι το θωρώ και το σκευάζω, το slow food, που είναι σε όλες τις περιπτώσεις κάποτε trend και κάποτε actually εξυπηρετεί κάποιο σκοπό, είναι το ότι μπορεί να δουλέψει έξω από τον οργανισμό σου, έρχεται πιο friendly σε σένα. Δηλαδή, ας δούμε τη διαφορά. Αν θυμίσου έκαμε για ψωμί η γιαγιά σου. Όχι έκαμε και μύριζε και για μένα γειτονιά και διούσαν και πολύ ποτά. Μάλιστα, όπως όλες οι γιαγιάς. Έπρεπε να το φάω όμως αμέσως. Ακριβώς. Είναι πολλά σκληρό. Ακριβώς. Η γιαγιά σου έκαμε και η κάθε γιαγιά και όλοι λένε μου θέλω το ψωμί που έκαμε η γιαγιά μου. Είναι το κλασικό του καθενός που εμάς, του Κυπρέου, που έχει πάντα μια ανάμνηση, ένα ψωμί της γιαγιάς. Το οποίο ψωμί της γιαγιάς σου ήταν προζυμένιο και ατέλειωτο. Ατέλειωτο από την έννοια του fermentation. Γιατί η γιαγιά σου έκαμε το προζύμι της, εζύμωνε, έβαλε το ζυμάρι, έφτιανε τα σέρκα της. Εγώ θυμάμαι τη δική μου τη γιαγιά να ζυμώνει έτσι παχουλούδα και να ζυμώνει και να τα νάκολς της δαμέ ολοκότσινα. Ούτε φόλτς ούτε τίποτε. Πελάρες του δάμε. Πελάρες, κατάζει μια νερό και να σνώνει μέσα και να το παίρνει. Και πέτεις για calculator. Και πέτεις πόσο νερό βάλεις και σου πει πώς το σηκώσει η κόρη μου, το κλασικό.
Τέλειωνε το ζύμωμα της, έκαμε το shape, έβαλε το μέσα στο φτιάρι της, σηκώνε τον και έστερνε το φούρνο, δηλαδή έπαιρνε τις 3 ώρες και ύστερα πρέπει να έκαμε και 20 κιλά αλεύρι για να έχει ψωμί για 5 μέρες που είχαν και 8 κοπελούθια και να δώσει και τις γειτόνισσες και τις αρφίες της. Και ήταν έναν πεντανόστιμο ψωμί, dense πάρα πολλά, σκληρών. Γι' αυτό που είπα να φάω αμέσως, ναι, θυμούμε. Και οποίο δεν έτρωετουν. Με το που κρυάνεις και μετά δεν έτρωετουν. Αμνηστό κροτών. Και ήταν ατέλειωτο. Φυσικά, τον χρόνο είχαν οι γιαγιάδες μας. Η κάθε γιαγιά. Η κάθε γιαγιά και έτσι ξέραν να ζυμώνω. Και έτσι ξεκίνησα και εγώ να ζυμώνω που μου λαλούσαν τη θεία μου ήταν σε κάμνε ψωμί η γιαγιά μου. Το πράγμα είναι τρώητο. Πεντανόστιμο γιατί η Κύπρος έχει σπουδαίο αλεύρι, το οποίο είναι απίστευτα νόστιμο και είναι το πιο σκληρό αλεύρι στην οικογένεια των σιτηρών. Ναι. Το οποίο έφαγα τους τόπους να ανακαλύψω τι αλεύρι έχουμε στην Κύπρο. Είναι το πιο σκληρό αλεύρι. Το σπέρμ του που μέσα δεν σπάζει με τίποτε. Εξού και τα ψωμιά μας, της γιαγιάς μας, ήταν τόσο σκληρά και τόσο νόστιμα. Και λυπούμε που το σνοπάρουν θέμα το κυπριακό το αλεύρι και όλοι λαλούς είναι ένα παλιό αλεύρι, μα είναι παλιό αλεύρι. Απλά είναι το πώς να το χρησιμοποιήσεις. Το πώς να το χρησιμοποιήσεις. Και απίστευτα νόστιμο, εγώ χρησιμοποιώ το πάρα πολλά. Αλέθωτο, δηλαδή κάνω κυπριακό σιτάρι και αλέθω, αρέσκει μου πάρα πολλά η μυρωδιά του, είναι ένα απίστευτα όμορφο πράγμα και χρησιμοποιώ το σωστά. Και φτιάχνει πολλά ωραίο το ψωμί. Πάμε πίσω στο fermentation, που ήταν το ατέλειωτο της γιαγιάς μας. Εμείς σήμερα ζυμώνουμε. Εντάξει, το προζύμι μας είναι μια διαφορετική σχολή που της γιαγιάς, γιατί η γιαγιά φύλαε κάθε φορά που ζυμώνε. Πριν βάλει το αλάτι, έκοφκε ένα κομμάτι ζυμάρι, έβαλε το μέσα στο μαστραπούδιν της, βάλε του και κάμποσον αλεύρι από πάνω και φύλαε. Ούτε κάνουμε στο ψυγείο. Είναι το πράγμα εξήνιζε, ζυμώνε του και ξαναζυμώνε σε μια εβδομάδα και βάλε του νερό και εξύπναν το. Και γίνεται και έκαναν το ζυμάρι πάλι, βάλουν το νερό και έκαναν το kind of έναν ζυμάρι. Εμείς σήμερα ταΐζουμε πολλά διαφορετικά τα προζύμια μας, έχουμε τα μέσα στο μπουκάλι μας. Πιο ζωντανό το δικό μας, που της γιαγιάς μας, που δεν είχε το ψυγείο της. Και ξεκινούμε και ζυμώνουμε και από την ώρα που ζυμώνουμε ξεκινά το fermentation. Δηλαδή εγώ βάλω ποτέ μου τα ψωμιά μες στο μίξερ να χτυπηθούν και τέλειωσε. Κάνω διάλειμμα του μίξερ μου. Κάνω το διάλειμμα και αφήνω την γλουτένη να ξεκινά. Κάνουμε αυτόλυση. Αυτόλυση στα ελληνικά, το τσόλυση. Τι απέσια λέξη στα ελληνικά. Το οποίο είναι ένα στάδιο που πρέπει όλος ο κόσμος να κάνει. Είτε ζυμώνει σπίτι του, είτε ζυμώνει στα bakeries. Είναι ο πιο χρυσός κανόνας του baking. Να βάλεις το νερό σου με το αλεύρι σου να φουσκώσουν. Ο τόλυσης, ακούγεται astrophysics, να μου είναι τίποτε είναι. Είναι το νερό και το αλεύρι σου και φουσκώνουν. Και γίνεται το σημείο που γίνεται το bulk. Όχι, το bulk στο τέλος. Τούτο ονομάζεται ο τόλυσης και είναι το α και το ω για να έχεις ένα καλό αποτέλεσμα, γιατί μαλακώνει το αλεύρι σου. Μαλακώνει η γλουτένη σου και μπορείς να τη δουλέψεις. Και δεν που σημαίνει δουλεύκο, σημαίνει ύστερα που να βάλεις το αλάτι σου, που να βάλεις το προζύμι σου, που να βάλεις το νερό σου, είναι πιο δεκτικό. Και απορροφά πιο εύκολα το αλάτι, απορροφά πιο εύκολα το νερό. Μπορείς να παίξεις και να προσθέσεις κι άλλο νερό, αφού θωρείς το ζυμάρι σου που κινείται. Και ξεκινάει η γλουτένη και δουλεύει. Και ζυμώνεται, και ευκάλεις το, και διπλώνεις το. Μα γιατί το διπλώνεις? Διπλώνεις το για να κάνεις structure. Δουλεύει η γλουτένη, στρετσάρεις το στο fold, σπάζει και ξαναδουλεύει. Σπάζει και ξαναδουλεύει. Κάνεις το 4 φορές, 3-4 φορές. Το πράγμα γίνεται
μέσα σου. Γίνεται έξω. Κάνει structure, μαλακώνει το κράμp, η ψύχα του ψωμιού. Η πρώτη φορά που θυκιάσα ότι λοιπόν, συνταγή που το λαλούσαν τούτο, 4 φορές κάθε μισή ώρα. Και εγώ όταν πρώτες φορές, seriously λέω, κάθε μισή ώρα, Ναι, και όμως seriously, κάνει ναι. διαφορά. Ναι, και εγώ που ας μην μου καλά αφού χρησιμοποιάς μίξερ, γιατί όχι. Μετά το μίξερ. Ναι, μετά το μίξερ. Δηλαδή, δεν ξέρω, ένα μεγάλο bakery μπορεί να πολλά δύσκολο να κάνει τα folds. Απλώνουν τα βάτσιν τους πάγκους και Κάνουν πάρα πολλά δύσκολο. Αλλά ναι, τα bakeries τα οποία ακολουθούν τη φιλοσοφία τη δική μου και μεγάλα bakeries, ναι, βγάλουν τα μέσα σε tubs, μεγάλα tubs, 10-15 κιλά, 20 κιλά και κάνουν folds. Γιατί κάτι κάνει το fold, δεν είναι απλώς για να όμορφο το ψωμί, δεν έχει καμία σχέση. Και ύστερα ξεκινά το bulk. Ναι. Το οποίο πρέπει να το παρακολουθάς σαν το γήπαν. Δεν έχει ώρα. Δηλαδή πόση ώρα είναι το bulk σου. Όχι, μα μπορεί να είναι 3 ώρες. Το bulk στα λίγα, δεν ξέρω ποιο είναι το bulk. Βασικά είναι το πρώτο στάδιο της ορίμασης. Ναι, ναι. Πριν να το βάλεις και ψυγείο. Ναι, δεν σκέφασα ποτέ μου βιβλίο στα ελληνικά. Δεν ήβρα. Με ελληνικές ορολογίες. Για baking ούτε εγώ. Ναι, δηλαδή δεν ξέρω αν υπάρχει Σίγουρα υπάρχει, αλλά νομίζω είναι διαδεδομένο. Υπάρχουν κάποια παλιά, τα οποία ακολουθούν άλλες τεχνικές πιο παλιές, αλλά σίγουρα δεν υπάρχει. Οπότε αν ξέρουμε και τις ορολογίες Οπότε αν μου πεις πέ μου το bulk τι είναι, να σου λέω ότι είναι το πρώτο στάδιο της ορίμασης. Και για μένα πρέπει να έχεις λίγο τη γνώση το να αντιλαμβάνεσαι τι θωρείς μες στην κούπα σου. Δηλαδή το ότι ο Εγγλέζος κάνει 6 ώρες και αφήνει την κούπα του μες στην κουζίνα του 6 ώρες και λέει σου I pushed my fermentation 8 hours και λέει αμήνα στις 8 ώρες ξανά έγινε μου λάσπη. Είναι και πολλά στην αρχή. Εκρούσε. Έφυγε η γλουτένη, δεν έχω τίποτε, έχω ξέρω το κρέπα σως ας πούμε. Παρακολουθάς το. Θα το πετύχεις την πρώτη φορά, θα το πετύχεις τη δεύτερη, να το αντιληφθείς. Δηλαδή πρέπει να μπορείς να αντιλαμβάνεσαι τι θωρείς στο ζυμάρι σου και όχι να θωρείς το ρολόι σου. Δυστυχώς το ψωμί θέλει πάρα πολύ ώρα, αλλά όχι τη δική σου ώρα. Θέλει τη δική του ώρα. Ναι, νομίζω είναι πολύ σημαντικός κανόνας. Και πρέπει να σου πω ότι είμαι ένας άνθρωπος που γενικά δεν έχω υπομονή. Και δεν ξέρω πώς με το ψωμί έχω τόση πολύ υπομονή. Πραγματικά σκεφτούμε το πολλές φορές για αυτό μου, γιατί γενικά παίρνω αυτό, ένα απνέω, ένα καταπίνω, είμαι πολλά του άψεσβησε. Και στο ψωμί δεν ξέρω τι ισορροπίες βρίσκω, έχω απίστευτη υπομονή. Και ας με ξέρω ότι βαρέθηκα ρε κομπάρε, έχει φορές που περιμένω το. Και πρέπει να το περιμένω. Αν δεν το περιμένεις, compromise ύστερα. Ναι, ακριβώς. Στο ψυγείο πότε μπαίνει? Στο ψυγείο μπαίνει μετά το bulk. Δηλαδή όταν τελειώσει ο πρώτο στάδιο της ορίμασης και να δεις ότι θεωρώ ούτε πόσο μεγαλώνεις το bulk, που μεγαλώνεις το bulk. Ούτε εκείνος είναι κανόνας. Θωρείς το ζυμάρι σου. Δηλαδή γεζείς το και θωρείς πόσες παμπουλούδες ευκάλε, πόσο σου μεγάλωσε. Πόσο να μανταράξεις λίγο την κούπα, θωρείς το ότι ξεκολλά όμορφα από την κούπα, έτσι. Μιλά σου. Αλλά πρέπει να κάνεις 1, 2, 3, να το δουλέψεις. Δεν πρέπει να έχεις υπομονή. Και μετά να το κάνεις. Fold. Όχι, τέλειωσες. Μετά το πάλι και τέλειωσες. Ναι, αλλά το τελευταίο που κάνεις, συγγνώμη, τα διαφορετικά shapes που κάνεις, πρέπει να μπει ψυγείο. Ναι. Τσίνα είναι το shape. Ναι, το τελευταίο. Μετά, στον πάρακτο στάδιο. Ναι. Τσίνα, εντάξει, παίζει ρόλο, απορία τώρα, έτσι ήρθε μου τώρα, το shaping που να κάνεις, παίζει ρόλο μετά που να το κόψεις, πώς είναι να φανεί. Το shaping παίζει ρόλο πριν να το βάλεις στο καλάθι, μιλάς. Πριν να βάλεις το καλάθι. Αν δεν το κάνεις πολλά σφιχτά, αν δεν το κάνεις σωστά το shaping σου, όταν να το βάλεις στο καλαθάκι του, να απλώσει πάρα πολλά γλύωρα. Οπότε που να το ψήσεις, που να το αποδογυρίσεις, να έχεις χάσει όγκο. Ναι.
Δηλαδή την ώρα του shaping πρέπει την ώρα μου να κλείσεις ό,τι σχήμα, είτε να το κάνεις τρογγυλό, είτε να το κάνεις μακρόστενο. Πρέπει να το κάνεις, να το δεις ότι ρολάρει, δηλαδή να το χτυπάς και να με χάνει το shape του. Ναι, ναι, σωστά. Οπότε το μόνος λόγος που το θέλεις έτσι είναι τούτος. Αλλιώς ό,τι σχήμα του δώσεις, να σε αγαπάς και να το αγαπάς. Άρα ναι, και μπαίνει ψυγείο. Μένει ψυγείο 24 ώρες, κάποτε μπορεί να μείνει και 36. Εντάξει, εγώ ξέρω ποιο είναι το maximum κάθε ψωμιού που αντέχει. Μπορεί να φύγω και 2 μέρες ψυγεία, όπως ξέρεις και εσύ με την πίτσα σου. Μπορεί να αντέξει και 3 μέρες η πίτσα, μπορεί να πάει και 2 μέρες η φωκάτσια, επειδή είναι high hydration. Και μετά φούρνο. Φκένει από το καλαθάκι και ψήνεται. Φούρνο, είδα κάποιες φορές που τα ψεκάζεις. Ναι, ο φούρνος μου είναι ο φούρνος που βλέπεις στο Instagram. Ναι, θέλεις ατμό. Οπότε αν επειδή ο φούρνος μου δεν έχει ατμό, έχω ψεκαστήρα της αυλής, η οποία είναι μια τακτική που εφαρμόζουν όλοι οι bakers, θέλω να σου πω, που δεν έχουν επαγγελματικούς φούρνους με ατμό. Θέλει ατμό. Αν δεν θα ψήσεις σε πέτρα, με έναν φούρνος με πέτρα, οπότε πάει πάρα πολλά ψηλή θερμοκρασία ο φούρνος μου, και έτσι μπορείς και ψήνει το. Αν θα ψήσεις στο φούρνο σπίτι, μπορείς να βάλεις είτε stone, είτε πέτρα, είτε stainless steel, ειδικά Είτε με και να ψήσεις. Ναι, ή να βάλεις το Dutch oven. Το οποίο είναι πολλά πιο εύκολο. Αν είσαι home baker, μπορείς να το κουμαντάρεις και πιο εύκολα. Ανοίξεις το στο τέλος για να... Ναι. Παρά να πρέπει να βάλεις tray που κάτω, να κάνεις ατμό, εν φοητσάρικο νομίζω για το home baker το να δημιουργήσει ατμό μες στο φούρνο του. Ναι. Αλλά είναι ένα Dutch oven, το οποίο μπορείς να πιάσεις που τα πιο ακριβά ως την πιο φτηνή κατσαρόλα να... Εμαγέ, το 1 ml. Δεν είμαι σίγουρος. Ναι, τούτα τα 1 ml που είναι φτηνές οι τσίγκινες οι κατσαρόλες, οι οποίες δουλεύουν τέλεια για το ψωμί. Και είναι ό,τι πιο οικονομικό υπάρχει, βράζουν λίγορα, ψήνουν μια χαρά. Να σπίτι εδώ κάνουμε στο... που πάει που γενιά σε γενιά. Ναι, τσίνο. Υπέροχο. Άρα δηλαδή μπαίνει φούρνο και μετά εγώ αφήνω το περίπου κανένα 20 λεπτό. Αντέχεις 20 λεπτά. Είναι καλό 20 λεπτά. Ο κανόνας των bakers είναι 2 ώρες. Παναγία. Εγώ δεν μπορώ. Εν μπορείς. Και καλά κάνεις και εν μπορείς και εν πρέπει να μπορείς. Αλλά άμα έχεις να κάνεις με πελάτες πρέπει να τους το πεις κιόλας. Πρέπει να έχει ψωμιά. Να φεύγει delivery δηλαδή πιο μετά. Ναι, το φεύγει delivery πιο μετά. Έχει ψωμιά τα οποία πλέον ψήνω. Μπορεί που την προηγούμενη, μπορεί και που την πιο προηγούμενη. Γιατί όταν τους πω πρέπει να περιμένεις 24 ώρες να το κόψεις, δεν περιμένω. Το ψωμί μου να έρθεις πίσω θες να το κόψεις. Ένα ψωμί σικαλής, ο κανόνας είναι πρέπει να μείνει 36 ώρες πριν να κοπεί για να στεγνώσει. Οπότε αν θα κάνω ψωμί, όχι ψωμί, συνήθως μιλούμε για ψωμιά σε φόρμα, σε tin loaves, είτε μικρά είτε μεγάλα, με 100% ολικής, διάφορες παραλλαγές ολικής, πρέπει οπωσδήποτε να τα ψήσω που την προηγούμενη για να, όταν να το κόψεις, να μην είναι βρεμένο. Απορροφούν δηλαδή πιο αργά. Ναι. Μετά που ψήνονται, they release moisture. Ναι. Βγάλουν παραπάνω υγρασία. Βγάλουν υγρασία μετά που να ψηθούν. Οπότε πρέπει να το αφήσεις, να βγάλει την υγρασία του, να στεγνώσει και μετά να το κόψεις. Στις αρχές έλεγα τους, μην το κόψετε σήμερα το ψωμί σας, κόψετε το αύριο. Σίγουρα δεν θέλεις να... Δεν έχει chance. Τα ψωμιά όμως τούτα που κάνεις και εσύ, άμα τα κόψεις είναι ok. Μια χαρά. Και anyway, να σου μείνει και 3 μέρες, να φάεις το μισό την ώρα που ζεστό και να κάνεις εσύ και ο σάντουιτς την άλλη μέρα και έλειψε το τέλειωσε. Και το που λέω την άλλη φορά που μιλήσαμε είναι ότι αν είναι καλό το ψωμί και όταν είναι προσημένιο και η διαδικασία έγινε σωστά όπως τι γράψαμε τώρα και ψυγείο να το βάλεις το ψωμί σου, αν μείνει λίγο και μετά ξαψίσεις το, καταλάβεις την καλή ποιότητα. Το ψωμί μου... Καλύτερα επειδή είναι κρίμα, αλλά πάλι καταλάβεις. Είναι εντάξει, δεν πειράζει να το βάλεις ψυγείο, αλλά θα το βάλεις ψυγείο για μένα, ύστερα πρέπει να το κάνεις toast. Το ψωμί μου επειδή είναι προσημένιο, με καθαρά αλεύρια, χρησιμοποιώ κατά κανόνα βιολογικά αλεύρια. Και
προσέχω ότι έχουν μέσα τα αλεύρια μου. Και είναι και long fermentation, οπότε μια εβδομάδα στον πάγκο της κουζίνας σου δεν παθαίνει τίποτε. Δηλαδή, σίγουρα δεν παθαίνει. Μπορεί το καλοκαίρι τώρα, που φτάνουμε έτσι ψηλές θερμοκρασίες, αν έχει φρούτα μέσα το ψωμί ή αν έχει... Ναι. Τα φρούτα μπορεί να τραβήσουν υγρασία και να πάθουν κάτι. Μέσα στο ψυγείο, ειλικρινά, μπορεί να πάει και 3 εβδομάδες και στο λόγο της δεν θα πάθει τίποτε. Ναι. Αλλά δεν πρέπει να αγοράσεις ψωμί και να το αφήσεις 3 εβδομάδες μέσα στο ψυγείο. Πρέπει να το φάεις. Ναι, απλά θέλω να σου πω ότι άμα είναι καλής ποιότητας να κάνεις μετά το toast, Τίποτε. καταλάβεις ότι είναι καλής ποιότητας πάλι. Τίποτε. Ναι. Μπορεί να το βάλεις, ας πούμε, εγώ λέω σε πελάτες μου που είναι ένα άτομο μες στο σπίτι. Ή που έχει 2 άτομα και μπορεί να με φάνε το ψωμί τους. Κόψε το φέτσες, πάρ' το μες στο θάλαμο κομμένο φέτσες, κάλε μια φέτσα από το θάλαμο, πάρ' τη μες στο τόουστερ σου και είσαι τέλειο. Ναι. Δηλαδή, δεν πρέπει να πετάσεις το ψωμί σου, δεν ξέρω γιατί, νομίζω είναι κάτι που μεταδώσαν μας οι μαμάδες μας, οι γιαγιάδες μας. Ότι δεν πρέπει να πετάσεις το ψωμί. Ναι. Και έχω κι εγώ πολλά το. Μην πιάνεις ψωμί να δεν το χρειάζεσαι. Ή φύλαξε το σωστά. Ενώ τόσα πράγματα μπορεί να μην με κοφτεί το ψωμί. Ο γιος μου περιπέζει με. Και το κουπάν στο προζύμι που το βάλουμε μέσα σε αυτά. Είμαι καλά ρε μαμά. Μείνει και όχι. Πρέπει να μείνει τίποτε. Νομίζω είναι κάτι που μας μεταδίδουν. Είδα και κάποια stories σου παγιά που έβαλες που, εντάξει, όταν το ταΐζουμε το προζύμι μας συνήθως κάνεις πετάσεις Ναι. έναν ποσοστό. Δεν καταλάβεις τι θέλω να πω. Πετάσεις έναν ποσοστό για να το ξαναταΐσεις με 50-50, εξαρτάται από το ratio που να... Και είδατε τα stories σου που ότι δεν πετάσουμε τίποτε. Δεν πετάσουμε τίποτε. Και είναι τέλος το κάνεις δηλαδή. Εγώ δεν ξέρω πώς κατάληξε και bakers πολλά μεγάλοι και στο φιλ το δικό μας να πετάσεις προζύμι ή να φυλάεις προζύμι για να κάνεις pancakes, για να κάνεις cookies, για να κάνεις το οποίο εμείς αποκαλούμε discard. Ναι. Εγώ αν δεις στο ψυγείο μου έχω ειλικρινά 100 με 200 έχω 2 μπουκαλάκια, έχω backup. Δεν υπάρχει περίπτωση γιατί εσύ πρέπει να έχεις. ναι, μπορεί να μου πέσει το ένα, οπότε έχω πάντα ένα μπουκαλάκι που έχει 50 γραμμάρια προζύμι, ένα μικρούλι, που φυλάω που πάντα έχω 2 και το προζύμι μου το οποίο χρησιμοποιώ θα είναι 100 με 150 γραμμάρια και that's it. Και μιλώ ότι είμαι ένας άνθρωπος ο οποίος ψήνω κάθε μέρα, ζυμώνω κάθε μέρα. Δεν χρειάζεσαι παραπάνω. Απλώς μαθαίνεις το πώς πρέπει να ταΐζεις σε αναλογία. Σωστό. Δηλαδή, εγώ έχω 100 γραμμάρια προζύμι. Να το ταΐσω το πρώτο του το τάισμα, το οποίο θέλω να είναι δυνατόν, να το ταΐσω 100. Δηλαδή 100 προζύμι, 100 νερό, 100 αλεύρι. Στα πλαίσια του Baker's Math, αυτό είναι το 1-1-1. Η αναλογία 1/1/1. Το επόμενο μου τάισμα, που να θέλω ας πούμε να έχω 1 κιλό προζύμι το πρωί να ταΐσω, θα πιάσω από τα 300 μου που έχω τώρα, αφού τάισα 100, έχω 300 τώρα. Θα φυλάξω τα 100 μου, θα πιάσω 200 και θα τους βάλω πόσο θέλω το άλλο πρωί. Θέλω 100, θέλω 1 κιλό, θέλω 2 κιλά και θα το αλλάξω την αναλογία του 1-1-1. Δηλαδή θα κάνω 1-5-5, δηλαδή 200 προζύμι, 500 νερό, Και χάνεις τη 500. Και το 100 μου θα πάει πίσω στο ψυγείο. Δηλαδή με την αναλογία, δηλαδή ετάισα ένα παράδειγμα 100, πραγματικά 100 γραμμάρια προζύμι, αλλά φρεσκοταϊσμένο και στο πικ του. Εύκολα από το ψυγείο, η διαδικασία μου ήταν, έπιασα από το ψυγείο, από το προζύμι μου, το οποίο εμένα είναι πάντα active επειδή χρησιμοποιείται συχνά. Έπιασα 40 γραμμάρια από το ψυγείο, ετάισα το 40 αλεύρι, 40 νερό. Στις 4 ώρες βουμ πάνω από διπλό και με εκείνα τα 120 γραμμάρια έκανα 3 κιλά προζύμι σήμερα το πρωί. 3 κιλά. Τα 120 μου έβαλα τα μέσα στη μεγάλη μου την κούπα και έβαλα 1,5 κιλό αλεύρι και 1,5 κιλό παγωμένο νερό.
Άρα δηλαδή αλλάσεις το ratio βασικά Αλλάσεις το in ratio. between τις διαδικασίες. Ναι. Και χάνεις τίποτα. Και δεν χάνεις τίποτα και δεν χρειάζεται. Και το ίδιο, ας μην και εσύ αν θέλεις 100 γραμμάρια έτοιμα η ώρα 8 το πρωί να ζυμώσεις που θες να κάνεις ένα ψωμί με μισό κιλό αλεύρι. Ναι. Θα βάλεις το βράδυ σου 10 γραμμάρια προζυμούδι, εντάξει, 50 νερό, 50 αλεύρι, θα ταΐσεις η ώρα 11 πριν να κοιμηθείς και το πρωί η ώρα 7 έχεις 100 γραμμάρια όλο φρεσκό, όλο ζωντανό και θα το χρησιμοποιήσεις. Ναι. Και δεν θα πετάσεις τίποτε. Ναι. Δηλαδή θυμώνω πάρα πολλά γιατί είναι τόσο ακριβό το αλεύρι. Και μην συνήθως χρησιμοποιάς έναν καλό αλεύρι για το προζύμι σου. Πετάσεις. Πόσες φορές έχεις όρεξη να σου μείνει προζύμι και να κάνεις pancakes και να κάνεις cookies ή να το κάνεις κάτι. Ναι, βασικά δεν θα κάνεις ποτέ. Δεν θα κάνεις ποτέ. Να κάνεις μια φορά, ας πούμε, έτσι για να δεις να μπουν τα αυτά. Να το πετάξεις. Εγώ να σου πω θα το πετάξω. Πετάξεις. Ένα βάλω για μέ, οκ, έκανα discard. Αφού θέλω με cookies, δεν θέλω με Μα pancakes, θέλεις δεν τίποτα. θέλω τίποτα. Τώρα κάνω ψωμί. Δεν κάνεις ακριβώς. Εσύ δεν ενδιαφέρει να κάνεις cookies. Ναι. Έχεις άλλο 500 ωραία Και ως πας recipes. θυμηθείς να κάνεις κάτι, μπορεί Τελειώσε. να χαλάσει. Ναι. Γιατί να το κάνεις cookies, δεν να το κάνεις cookies 2 μήνες μετά. Ακριβώς. Να το κάνεις cookies, ας πούμε. Αν και όταν το ξαταΐσεις να δημιουργείς καινούριο, άρα Άρα έχεις εν κύκλος, ναι. κύκλος. Ναι. Και πραγματικά δεν υπάρχει λόγος, είναι τόσο simple. Ας πούμε, εσύ πρέπει να έχεις μες στο ψυγείο 20 γραμμάρια προζύμι. Πραγματικά, και με τα 20 γραμμάρια μπορείς να ζυμώνεις 3 φορές την εβδομάδα. οκ. Waste. Ναι, Waste που είναι ένα πολύ ακριβό προϊόν. ναι. Δηλαδή για εμάς το αλεύρι, τιμές που έπιαν τα αλεύρια, shocking. Θωρώ τα τιμολόγια μου και συγκρίνω τα από πριν 1 και 2 χρόνια και το πιστεύω που έπιαν. Πιάνει πάνω και Απίστευτη. Απίστευτη είναι όπως και όλα τα πράγματα. ναι, αλλά εν τα αλλάσεις. Από ό,τι κατάλαβα, η Άλλαξα πρώτη τα ύλη σου είναι μια... σημαντική για σένα. Όχι, ναι, να αλλάσω η πρώτη ύλη μου. Ναι. Δεν μπορώ. Θέλω ούτε να έχω 2 κατηγορίες. Ο καθένας πρέπει να ξέρει τι είναι. Εγώ είμαι τούτον το πράγμα. Ένα απορρίπτω άλλα πράγματα, αλλά εγώ για το Eva Bake Spread θέλω να είναι τούτον το πράγμα. Ναι, θα το αλλάξω. Θα το αλλάξω. Δηλαδή και στα γλυκά μου, και στο μέλι μου, και στα αυγά μου, και στο βούτυρο μου. Όλα τα πράγματα ψάχνω πάρα πολλά την πρώτη ύλη. Γιατί θεωρώ ότι είμαι έναν ακριβό προϊόν. Ο κόσμος που να πιάσει που μένα ξέρει γιατί πιάνει που εμένα. Σοκάρεται. Ή νομίζω σοκάρεται. Μπορεί να σου ευχαριστεί την πρώτη φορά. Μπορεί να σοκαριστεί. Την πρώτη φορά. Ναι. Repeaters, Ναι. το οποίο για μένα είναι πολλά κολακευτικό και πολλά ωραίο. Δηλαδή μπορεί να κάνει και ένα μήνα να πιάσει ψωμί, αλλά που να πιάσει ψωμί θέλει τούτον το ψωμί. Ναι. Το οποίο χαροποιεί με. Δηλαδή ξέρω ότι ο κόσμος έχει πολύ κόσμο που τρώει κάθε εβδομάδα ψωμί. Έχει πολύ κόσμο που τρώει ψωμί σπίτι του. Ας πούμε και κάποτε και οι φίλοι μου νιώθω ότι στεναχωρκούνται. Ξέρεις που έμπιαν. Έτσι βάζω παιδιά, και χωράζει όλος ο κόσμος ψωμί σπίτι του κάθε μέρα, κάθε εβδομάδα. Ναι. Όχι, εγώ ελέγχα το πάρα πολλά. Εγώ με την Ιωάννα ελέγχαμε το πάρα πολλά σε σημείο που παλιά που μητσής δεν μπορούσα καν να σκεφτώ να φάω όσπρια χωρίς ψωμί. Πρέπει να σκέφτεσαι ακόμα. Sorry, βουτίν. Sorry. Εν έχουμε σπίτι. Αν θα αγοράσω ψωμί, θα πάω να αγοράσω μόνο ψωμί. Να πάω, έχω ένα δυο αγαπημένα bakeries, να αγοράσω το μισό φούρνο. Καταλάβετε τι μου θα σου πω. Εντάξει, οπότε για σένα το... Ναι. Παραλεί μου και ο αρφός μου καλά, τι εννοείς έντρωεις τα φασόλια χωρίς ψωμί. Εγώ παγιά δεν μπορούσα να κάνω διανοηθώ. Πλέον, απλά να φάω φασόλια. Αλλά σίγουρα πεθυμώ το, έτσι να άλλουμε και πελάτες. Κάποια πράγματα είναι χρυσός κανόνας. Στα όσπρια πρέπει να κάνεις βουτίν. Πρέπει. Ούτε όχι παπάρα. Βουτίν. Ναι. Πρέπει να το λάβει πολλά καλό. Πρέπει να κάνεις βουτίν. Αλλά ναι, το που λες κανόνας. Έχει πολύ κόσμο. Και ο κόσμος
έχει δαιμονοποιήσει το ψωμί. Ναι. Ε, Εννοείς για λόγους υγείας? για λόγους βάρους νομίζω Βάρος. περισσότερο. Νομίζω παραπάνω. Κοίταξε, Ξέρω το καλοκαίρι να αλλάσουν οι πωλήσεις. εντάξει, η αλήθεια Δηλαδή, λέγεται. Εντάξει, έχει την ίδια, αν δεν είναι καλό το ψωμί, ναι, μπορεί να έχει την ίδια επίπτωση μες στο σώμα σου όπως η ζάχαρη. σίγουρα. Ναι, Γιατί most probably έχει και ζάχαρη. ναι, απλά θέλω να σου πω, Ναι. επειδή ξέρουμε την πληροφορία, Ναι. λαλούμε, θα μπει στη διαδικασία ο κόσμος να σκεφτεί ένα πιο καλό ή κακό ψωμί, επειδή δεν ξέρει κιόλας τι σημαίνει πολλά καλό ψωμί. Σίγουρα. Άρα να σίγουρα. κάνει απλά delete. Ναι, αλλά είτε καλό είτε κακό είναι και το ψωμί μου να πιάσεις και να του βάλεις μια ωραία μαρμελάδα σίκοα Ναι, και, πώς πάσες το. και δυο φέτες μπρι, ας πούμε, Άμα, και που πάνω ένα ωραίο αυτά. Βεβαίως είναι της δίαιτας. ναι. Θεϊκόμεν, αλλά Ναι, απογείωσες το απογείωσες. σε θερμίδες. Θα σου πω, ή αν του βάλεις, ξέρω εγώ, τόσο βούτυρο, που εγώ λατρεύω το βούτυρο, βάζεις τόσο βούτυρο και μαρμελάδα, μια τόση, και 3 φέτες χαλούμι, εντάξει, και νομίζεις ότι φάω μια φέτα ψωμάκι με... Ναι, είναι και το πώς τρώεις, είναι και το ψωμί που τρώεις, είναι και το πώς τρώμε το ψωμί. Σίγουρα, εγώ ψωμί και βούτυρο δυστυχώς είναι... Με αρέσκουν μου και μαρμελάδες πάρα πολλά. Είμαι fruity, είμαι chocolate person. Οπότε γενικά όλα τα δηλαδή φρουτοειδές. σε ντόνατ μαρμελάδα, την ντόνατ... Σίγουρα μαρμελάδα. Το αντίθετο. Σοκολάτα. Εγώ ενευριάζω που παραγγέλουμε ντόνατ και είναι παγιά φαίνεται. Πας στην άκρια. Α, να θωρείς να πάει. Μια σημεούα αντεβλεμένα να γράφει, ξέρω ξέρεις να εγώ, που είναι. bueno, ξέρω εγώ, μαρμελάδα. Όχι. Φάω να κάσω και έχει μαρμελάδα, έτσι ότι είναι φάω πάλι, είμαι λήξεις. Ναι. Απλά δεν θα φάω με την ίδια... Ναι, δεν είμαι σοκολάτα. Εξού και δεν κάνω πολλά πράγματα με σοκολάτα. Αν κάνω πάπκα, είμαι ψιλονευριασμένη που να κάνω πάπκα σοκολάτας. Αλλά και εκείνον είπες μου ότι είναι προσεγμένη Ναι, το είδος που να βάλεις. Ναι, προσεγμένα τα chocolate chips μου που πιάνω. Προσέχω, προτιμώ να βάλω milk και άσπριν και να λέμε καλά είναι και σοκολάτα τούτη. Οκ, εντάξει, I get it. Καταλάβω. Ναι. Καταλάβω την αξία της σοκολάτας, αλλά εγώ για την πάπκα μου να φάω εγώ να βάλω φουντούκια, να βάλω μαρμελάδα, πορτοκάλι, να βάλω βούτυρο, να βάλω κανέλα, να βάλω σιρόπι, να βάλω... θα βάλω σοκολάτα όμως. Ναι. Οπότε ναι, δεν είμαι πολλά φαν. Εντάξει, Εξού και κάνω και πολλά πράγματα. Δηλαδή κάποτε I make it a point να θυμηθώ να κάνω κάτι με σοκολάτα. Ναι, θα την κυρέψω ποτέ. Είμαι και εγώ είμαι με seasons. Ναι, σίγουρα. Έχει φορές που θα αγγίσω, θα γυρέψω κάτι σοκολάτα και έχει φορές που να πιάω του αεροδρομίου και φάω. Που είναι ευκάλλη νόημα το πράγμα. Πρόσφατα ήμουν στο αεροδρόμιο και είχε ποντό σοκολάτα τη μεγάλη του αεροδρομίου, M&M's. Οκ. Αντί σε... Α, ναι. Ναι. Ενδιαφέρον. 10 λεπτά το κάτι. 10 λεπτά, όσο περίμενα πως τον Τελειώσε. Θέλω την άποψη σου πάνω σε κάτι, επειδή είχαμε και στο προηγούμενο το επεισόδιο μαζί με το Μιχάλη που το Nomads Fan. Ναι. Συζητήσαμε για το κατά πόσον, επειδή όπως είπες και εσύ, το προϊόν σου είναι κάτι φτηνό, δικαιολογημένα εγώ θεωρώ. Αλλά επειδή χρησιμοποιάς και εσύ βιολογικά προϊόντα. Είχαμε το ερώτημα, είχαμε 2 ερωτήματα και θέλω την άποψη σου. Ποιος, κατά την άποψη σου, έχει σε εισαγωγικά την ευθύνη να ενημερώσει τον κόσμο, να ενημερώνει τον κόσμο την αξία και όχι αξία σε λεφτά, την αξία που σου δίνει ένα βιολογικό προϊόν σε αντίθεση με ένα συμβατικό. Το πρώτο είναι τούτο και δεύτερο, αν είναι δικαιολογημένη η τιμή των προϊόντων που γίνονται με βιολογικά συστατικά, τέλος πάντων. Δηλαδή, πολλά μεγάλο κεφάλαιο. Εγώ δεν θεωρώ ότι κάνω βιολογικό ψωμί. Όχι, απλά χρησιμοποιάς high quality χρησιμοποιώ βιολογικό αλεύρι, το οποίο για μένα ναι, κάνει διαφορά και δεν είναι απλώς το branding του βιολογικού. Είναι ότι εδούλεψα τα. Εδούλεψα. Δεν είναι ένα αλεύρι το οποίο είναι, για μένα δουλεύει παραπάνω, έχω καλύτερο αποτέλεσμα. Εντάξει, ψάχνουν και λίγο τα additives, τα πράγματα που βάλουν μέσα στα αλεύρια. Κόφτησε. Πειράζει με, ναι. Πολλά. Δηλαδή, παρακολουθώ το.
δούλεψα τα. Δεν τα απορρίψω χωρίς να τα δουλέψω. Ναι. Ας με καταλάβω πλέον έναν αλεύρι που χρησιμοποιώ, το πόσο ακόμα και όταν που το ζυμώνω, ας πούμε, να μου να πιάσω, καταλάβω πόσο πειραγμένο είναι. Καταλάβω. Ναι, ναι. Ξέρω. Ναι. Εν το θέλω. Σημαίνει όμως ότι είναι απαραίτητα για να το απορρίπτουμε. Σωστά. Τα βιολογικά είναι ακριβά και βγάλει νόημα. Είναι τα φάρμακα πάρα πολλά ακριβά. Είναι η παραγωγή πάρα πολλά δύσκολη. Δηλαδή, ας πούμε, πιάνω τοματίνια βιολογικά, που μια κοπέλα που έχει βιολογική, δεν μπορεί να κομμαντάρει την παραγωγή της. Την περίοδο που έχει τοματίνια, έχει γεμάτη τόπι τοματίνια. Και ύστερα τέλειωσε. Επειδή τις τομάτες της δεν τις κουμαντάρει με φάρμακα. Ναι. Για να παράγουν, να παράξει ντομάτα, τον καιρό μου να παράξει, που είναι ο καιρός της ντομάτας, μόνο. Ωραία, τελειώσε. Κανονικά δεν πρέπει να έχει ντομάτες Σωστό. άλλες εποχές. Όπως και όλα τα πράγματα. Ναι. Δηλαδή, και σημαίνει, εγώ δεν πιστεύω και πολλά στα βιολογικά, γιατί πιστεύω ότι η ατμόσφαιρα μας είναι τόσο λερωμένη. Σωστό και τούτο. Που ως ένα σημείο εννοείς ως να ένα πάει. σημείο, ναι, ως ένα σημείο. Δηλαδή η βροχή είναι τόσο τοξική, τα νερά που ποτίζουμε από τη γη είναι τόσο πολύ οικολογική ζημιά και καταστροφή σε όλη την ατμόσφαιρα, που δεν μπορεί να θεωρείς ότι το βιολογικό σίγουρα βιολογικό όπως ήταν σε κάποιες άλλες εποχές. Ή σε άλλες χώρες. Που εγώ θυμούμαι να κόφκεις αγκουράκι να φάεις και που το πόσο νόστιμο είναι να μου θυκιάσει το στόμα σου. Και να κόφκεις το αγκουράκι και να μυρίζει και να... θυμούμαι τα πράγματα, ότι μυρίζει αγκουράκι. Μυρίζει ντομάτα. Να κόφκεις ντομάτα και να έχει γεύση. Τώρα, ας πούμε, αν πετύχεις καλές ντομάτες, ενθουσιάζεσαι σαν το μωρό. Δηλαδή, αλλάσουν πάρα πολλά πράγματα. Και επίσης, νομίζω ότι τα βιολογικά, δηλαδή, αν δεν ξέρεις και τον παραγωγό, και να ξέρεις τι ψεκάζει, τι εμψεκάζει, πάλι ψεκασμένα, απλώς με φάρμακα τα οποία είναι λιγότερο πιθανώς βλαβερά. Σίγουρα είναι μια σχολή πολλά καλή. Δεν μπορείς όμως να ουλήσεις ζωή βιολογική. Είναι πάρα πολλά δύσκολο. Θεωρείς ότι σε κάποια φάση μπορεί να αναγκάσουν παραγωγούς ώστε να έχουμε και να καταλήξουν να τρώμε παραπάνω βιολογικά προϊόντα, δηλαδή. Νομίζω θα είναι πολλά ωραία να καταλήγαμε να τρώμε. Μια αρκετά ρομαντική. Ναι, πολλά ρομαντικό. Πάρα πολλά ρομαντικό. Έτσι που θέλουμε να κάνουμε όλοι εμείς οι παλαβοί που μας αρέσει το φαΐ, ότι θέλεις να έχεις μια αυλή και να έχεις και τα αγκουράκια σου, τις τομάτες σου, τα παρουλούθια σου. Ναι, πολλά ρομαντικό, αλλά σίγουρα είναι το καλύτερο. Και ας μένουν ωραία σε φάτσα. Εξού αν πάει σε βιολογικά καταστήματα και δεις τα προϊόντα τους, χάλια σε εμφάνιση. Και άλλοι τώρα να δώσω να το αγοράσω και να πιάσω την παλιό ντομάτα και την παλιό αγκουράκι και το... είναι ψεκασμένο, είναι βιτρίνας. Δηλαδή έτσι πρέπει να είναι. Έτσι πρέπει να είναι. Έτσι πρέπει να είναι. Τούτο εντάξει εδώ και σε μια μπάσαν τώρα να πω ότι έχω και στόχο να φέρω μια καλεσμένη, μια φίλη, που να μιλήσουμε για το θέμα. Επειδή και να το αναπτύξουμε πάνω στο κομμάτι του food waste. Ναι. Επειδή είναι κρίμα. Πάρα πολλά. Γιατί εκτός που τα διάφορα πράγματα που να συζητήσουμε, είναι λίγο συσσαγωγικά παλαβών να μην πιάσεις μια άσχημη ντομάτα. Ναι. Αφού είναι να υψίσεις. Αφού είναι να κόψεις. Αφού είναι να βάλεις μες στο φαΐ να βράσεις. Ναι. Εκτός αν θέλει να την θωρείς να κάνει. Ναι, για το Instagram. Ναι, είναι ευκάλλει νόημα γενικότερα. Είναι ευκάλλει νόημα. Και επίσης, ο κόσμος, εντάξει, πρέπει να μάθει να χρησιμοποιήσει τα πράγματα που αγοράζει. Δηλαδή, αγοράζεις φρούτα, σαν τώρα που είναι η εποχή των φρούτων. Μήνα σου τρία ροδάκινα και χαλάσασαι. Τα μαρμελάδα. Σύρτα μες στην κατσαρόλη. Πάρ' τους και 2 κουταλιές ζάχαρη και ό,τι γίνει είναι τέλειο. Μα εσύ που προτείνουν κιόλας να τις αφήκεις. Ναι. Για να είναι πιο ωραία μαρμελάδα. Εντάξει, εγώ κάνω μαρμελάδες. Το φρούτο. Εντάξει, πάλι μπορώ να σου πω πώς φέρνω τα φρούτα μου και σε τι... Πόσος μαζοχισμός για να τις κάνω.
Πολλά εύκολο πράγμα. Δηλαδή ο κόσμος πάντα μέσα στα πλαίσια του waste, η μαρμελάδα πρέπει να είναι rescue. Εννοείται, αφού ας πούμε, εγώ τώρα θυμούμαι τα μεσπίλα. Ναι. Που φέραμε με την κάσα που λαλούμε και ξεχάσαμε κάποια και έγιναν και μαλακώσαμε. Πώς να φάεις. Έκαμε η Ιωάννα μια τέλεια μαρμελάδα. Εδώ κάνουμε και δώρο για να καταλάβεις επειδή ήταν πολύ. Άκου τι ωραίο πράγμα. Εδώ κάνουμε και δώρο. Μα νομίζω, εντάξει, ας πω κάτι, νομίζω ότι η μητσή, και βάλω τον αυτό μέσα πει. Ναι, είσαι. Πειραματιζόμαστε παραπάνω τώρα. Και αρέσκει με επίσης και ότι θωρώ και από τα παιδιά μας ότι έχουν πάρα πολλά προσεκτική και με το waste. Δηλαδή το φάιν που μένει, αρέσκει που τους θωρώ και κάνουν πλάνο ότι όχι, να φάμε και αύριο ή να το κάνουμε σάντουιτς αύριο. Ναι, να το κάνουμε. Ενίσαι. Παγιά δεν ήμουν τίποτε, τώρα είμαι λίγο πιο... Να γίνεις. It grows on you. Πραγματικά it grows on you. Και από τα ωραία πράγματα που... Όπως η ανακύκλωση, όταν ξεκίνησε η ανακύκλωση ήταν ουφου και ουφου. Τώρα διανοείσαι. Μα εσύ που εμπιστεύκουν στην ανακύκλωση. Καλά, εντάξει, εσύ που εμπιστεύκουν ότι είχαμε κορονοϊό. Ναι, σωστό. Εντάξει, και βάλα μας τσίπας. Εντάξει, δεν είναι εδώ. Σωστό. Πάντα έχει. Πάντα έχει απ' όλα. Και πρέπει να είμαστε ανοιχτοί σε όλα. Εντάξει, δεν μπορούμε να τα μοιραζόμαστε όλοι όλα. Αλλά τώρα ας μην αδιανοείτο. Δηλαδή τα μωρά στο σχολείο είναι πολλά όμορφα brainwashed με την ανακύκλωση. Άρεσε μου όπως το είπες. Ναι. Όμορφα brainwashed. Όμορφα brainwashed. Είναι όμως brainwashed. Τα πράγματα καλλιεργούνται και είναι τα ωραία πράγματα που καλλιεργούνται και μαθαίνουμε τα και... Ναι. Μπορείς να πετάξεις κάτι, ας πούμε, να μου πεις να τα βάλω στα σκουπίδια, καλά, γιατί αφού είναι σκουπίδι τούτο. Ναι. Τώρα τι κάνουμε στην Κύπρο την ανακύκλωση. Μεγάλωσα όταν δεν ήταν έτσι. Ναι. Που δεν το σκέφτομαι καν ότι είναι ανακύκλωση, επειδή δεν υπήρχε. Καλά, εγώ είμαι και πιο μεγάλη που σένα. Ναι. Και οι γονείς μου που πιο μεγάλοι ακόμα, η μαμά μου ανακυκλώνει full. Και δεν είναι κάτι που εγώ της είπα να ανακυκλώνει, είναι κάτι που της επέρασε η τηλεόραση και τούτα όλα τα πράγματα. Το καλό το brainwash. Ναι, το καλό το brainwash. Επειδή οδεύουμε λίγο προς το τέλος, βλέπω έχουμε διάφορα βιβλία δάμε. Και είπα να σε ρωτήσω, είπες σκευάζεις, μελετάς. Έχεις κάποια συγκεκριμένα websites, βιβλία ή τέλος πάντων μια αντίστοιχη Εύα στο Instagram που να μπαίνεις κάθε τόσο να διαβάζεις κάτι καινούριο? Μπαίνω πολλά συχνά σε πολλοί κόσμο. Σε πολλά παραγγέλω βιβλία, αγοράζω βιβλία, αρέσκουν μου πάρα πολλά. Είναι πάντα τρίτη για μένα ένα βιβλίο. Και ακόμα τώρα, επειδή ξέρω και τους bakers που βγάλουν τα βιβλία, είναι ακόμα πιο μεγάλο. Συλλογή. Είναι endless, αλλά να σου πω ένα site το οποίο λέω πάντα σε όλους, οι οποίοι ξεκινούν τώρα, μιας φίλης τσάκισσας Εγγλέζας, πολλά μεγάλων πλέον, το οποίο ονομάζεται Foodpot Sourdough. Είναι το επίθετο της Foodpot συμπτωματικά. Είναι FOODPOD. Foodpot Sourdough. Τούτη η κοπέλα έχει ένα σπουδαίο πολλάπλο μέθοδο. Ναι. Και το Instagram της σπουδαίο με πάρα πολλή πληροφορία και το website της. Είναι απίστευτα καλός άνθρωπος, βοηθά wholeheartedly πάρα πολύ κόσμο. Ευκάλεν 3 βιβλία τα οποία μέσα σε πολλά μικρό χρονικό διάστημα έγιναν μέσα στα top 100 selling. Ναι. Είναι τσάκισσα. Και εγώ όταν να ζυμώσω ένα ψωμί να κάνω για μας, πάντα βάλω εδώ ότι I'm food podding. Ναι. Είναι Elaine. Και άλλο σπουδαίο site. Για μένα είναι το Perfect Loaf. Ξέρω το. Ναι. Εθιάβασα πολλά που γίνει. Εθιάβασες πολλά που γίνει. Εύκαλε και βιβλίο ο Μαουρίτσιο τώρα. Ναι. Ναι.
Το Φοβερός είναι το. πολλά ωραίο το βιβλίο του. Γενικά φοβερός. Παρέας με... Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος ξεκίνησε ένα website το οποίο μπορείς να κάνεις και κανένα contribution, money contribution, έτσι ξεκίνησε κυριολεκτικά. Άτε ρε. Ναι, να κάνουμε chip in και βοήθαμε να κάνουμε sustain το Fund site me, μου. ας πούμε. Ναι, kind of fund me. Και τώρα είναι απίστευτα μεγάλος. Μα τούτος νομίζω είναι νομίζω είναι η αυθεντία. Ενώ οι ανθρώπους οι οποίοι θέλουν να θυκευάσουν, αρχίσουν κάτι να... Είναι home baker. Ναι, γι' αυτό που Ναι, λέω. αλλά είναι recipes tested. Εξηγά πάρα πολλά πράγματα. Taking things slow. Σπουδαίος. Μάλιστα. Είναι σπουδαίος. Εγώ βγάλω το καπέλο και πάρα πολύ respect. Συνταγές του κάμνω και σε μεγάλα scales. Απλώς επειδή πλέον ξέρω να τις αλλάσω για τα tins μου, για τα sizes μου που θέλω. Πάρα πολύ καλός. Μπορεί αν είσαι αρχάριος να σε φοητσάσει λίγο, αλλά είναι καλός. Μου έδειξε πολλά καλή πληροφορία. Πάρα πολύ καλή. Και το βιβλίο είναι σπουδαίο, να. Οκ. Ναι, Να το γράψω. αξίζει τον κόπο. Να το γράψω. Οπότε αν μου έλεγες δυο, θα σου έλεγα τούτα τα δυο. Ναι, ναι. Εντάξει, μια και άρχισα να σε ρωτώ πράγματα. Έχω αρκεψα ένα ritual. Ενώ ερώτησα σε για το... Μπορεί να μου απάντησες κιόλας για μια από τις ερωτήσεις, αλλά να το αλλάξω λίγο. Αρκεψα ένα ritual που ρωτώ 5 ερωτήσεις, μπορεί να τις μπορεί να είναι 5, τους καλεσμένους για να δω κάποιες προτιμήσεις τους. Η πρώτη ερώτηση, επειδή μαγειρεύεις, είναι ποιο είναι το αγαπημένο σου συστατικό στην κουζίνα που σου αρέσει να δουλεύεις μαζί του, πέρα από τον baking δηλαδή, ενώ γενικότερα. Το ginger θα είναι. Τον ginger. Πολλά ωραία. Και Asian. Παραπάνω, ξαγιά και σε ποτά και σε... Ναι, γενικά αρέσκει μου το ginger σε όλα τα πράγματα. Και στα ποτά, και στα γλυκά, και στα cookies, και στο φαΐν. Δηλαδή αρέσκει μου να φάω κάτι και να... ginger. Ωραίο. Ναι, πολλά. Εκτός που κάποια cookies τα οποία... Αρέσκει μου. Εμπορώ. Εμπορώ. Πολλά έντορο για μένα. Αρέσκει μου σε πολλά άλλα φαγιά. Άρα ginger. Αγαπημένος σεφ ή αγαπημένη σεφ. Παραγιά μου, πολλά δύσκολο. Εντάξει, εννοείται όχι Κύπρο, απαραίτητα, γενικότερα. Θα έλεγα νομίζω πιο κοντά μου να πω Baker. Ναι, makes sense. Ναι, νομίζω it makes sense. Και θα έλεγα ο Μωρίτσιο του Perfect Love. Που τους μεγάλους, αν με ρωτήσεις που μικρούς bakers, έχω πάρα πολλούς να σου πω, αλλά θα έλεγα Perfect Love. Tried and tested. Μαγειρεύεις σπίτι? Μαγειρεύω, ναι. Δεν έχω καλό ακροατήριο σε φαΐν. Έχω πολλά ιδιότροπο ακροατήριο σπίτι. Οπότε μαγειρικές μου ικανότητες έχουν κατακριουργηθεί που το σπίτι μου έτσι. Θα μπορούσα να ήμουν καλύτερη. Μες στο νου μου είμαι τέλεια. Ναι, ναι. Δηλαδή πραγματικά νιώθω ότι αν είχα fan club θα ήμουν τέλεια. Έχω το. Ναι. Απλώς είναι το εξασκώ. Ναι. Συνήθως ανάποδο στον κόσμο. Αν κρίνω που το αφοσίωσες σου πας στο ψωμί, αν το γυρίσεις και σε άλλα φαγιά, νομίζω πιο μεγάλη στο ψωμί, αλλά ναι, νομίζω έχω το και στην κουζίνα. Έχω το. Άρα έχεις και εσύ διάφορους σεφς που πάεις και βλέπεις συνταγές. Ναι. Και κάνεις save τα posts έτσι για κάνεις κάποια μέρα. Σίγουρα. Endless. Έχω και folders. Όχι μόνο. Πελάρες, save μόνο. Folder ανά συστατικό. Εννοείται. Chicken, beef, lamb, pasta. Έτσι. Αγαπημένον εστιατόριο. Νομίζω είναι fair ερώτηση, γιατί έχω εστιατόρια πελάτης, οπότε δεν πρέπει να κάνεις skip. Όχι, με μου πεις για Κύπρο. Με προετοίμασες για τούτα. Σε προετοίμασες, μα είναι τούτο ωραίο. Πέμπω ο πρώτος μου και στον νου. Κάτι που σου έκαμε εντύπωση, ας πούμε. Πολλά απομένω να πούμε την απάντηση, οπότε να σου πω Βίλα Σαν Μικέλε στη Φλωρεντία, να πούμε. Ναι, γιατί όχι. Άντε. Πέτω. Πιες καμιά φορά. Όχι. Φλωρεντία. Ναι. Βίλα Σαν Μικέλε.
στη Φλωρεντία. Θέλω να πάω, επήγαινε η γυναίκα μου και είπα της να ετοιμαστεί να ξαπάμε. Αν θέλω, θέλω πολλά να πάω, μες στη λίστα. Είναι ένα εστιατόριο το οποίο αγαπώ πάρα πολλά. Είναι ένα location, dream location. Ναι, έναν τόπος μακριά, μια βεράντα, θωρείς όλη τη Φλωρεντία στα πόθηκια σου, πίνεις τα ποτούθηκια σου. Πολλά ωραία. Πρέπει να πάσεις στη γυναίκα σου. Να το κανονίσω. Ναι. Εσύ μειώθηκε. Είναι ένας τόπος που ενώ μπορεί να μένει είναι το πιο ωραίο φαΐν που έφα, που πρόσφατα επία Μαδρίτη σε ένα εστιατόριο και έπαθα το πατατράκ της ζωής μου. Με την καλή έννοια. Ναι. Μαδρίτη. Παναγία που είναι ένας πελός μίτσης στη ηλικία σου, top 50 in the world. Youngest Michelin chef. Disturbed. Ο άνθρωπος δεν πρέπει να είναι καλά. Δηλαδή το φαΐν του ήταν borderline disturbing. Ας πούμε, κοκάλα με τον bon marrow να τα δεις, baby eel να σου το μαϊρέψει. Και γι' αυτό είμαι πεπισμένη, χωρίς να τον ξέρω, ότι δεν είναι καλά ο άνθρωπος. Αλλά το φαΐν ήταν αλλού. Εύκαλε νόημα. Δεν μπορώ να σου πω, εντάξει, τιμές εννοείται. Ναι, εντάξει. Και για την ηλικία που είναι, top. Αλλού. Πώς το είπαμε. Ένα το ευρώ. Ένα το ευρώ εγώ. Και τέλεια randomly, απλώς επειδή με πρίχτησα. Ξέρεις, έχει 6 months queue να κλείσεις αν έβρεις. Και βρες, χωρίς να κάνεις crisis. Ήβρα, γιατί ποτέ δεν κάνω πλάν ταξίδια. Είμαι 2 weeks notice στα ταξίδια μου. Και πιάσα τηλέφωνο και ξανά πιάσα τηλέφωνο και άφησα το τηλέφωνο μου αν έχει cancellation και last minute και είμαι εγώ που έπιασα και είχε cancellation. Πιστεύω την τύχη μου. Πιέρ, το όνομα του. Δεν θα σου το βρω ύστερα. Να μου το βρεις ύστερα. Ναι, σου το βρω ύστερα. Ραμόν κάτι όχι. Anyway. Ναι, πάω σε τούτα. Ας πούμε πήγα και σαν Σεπάστιαν σε έναν τέτοιο που ήταν top 20 και ήταν να πεθάνω, ήταν από τις χειρότερες εμπειρίες της ζωής μου. Άτε. Το φαΐν. Ναι. Αλλά λίγο λότο. Καμιά φορά... Ναι, κάποτε είναι overrated και ξέρεις τα έρθει και χώμα και κάμπ. Αλλά ας σου έλεγα μου έλεγες να σου πω έναν αγαπημένο εστιατόριο, θα σου έλεγα Σαν Μικέλε στη Φλωρεντία. Για όλη την εμπειρία. Για όλη την εμπειρία. Και σε όσους φίλους είπα και πήγαν, όλοι έρχονται πίσω με το χαμόγελο της εμπειρίας. Αν πάω να σου δω feedback. Ναι, σίγουρα να μου δώσεις. Και η τελευταία ερώτηση, ερχόμαστε πίσω στην Κύπρο. Αν έπρεπε να αλλάξεις κάτι στην κυπριακή μαγειρική σκηνή, ή τέλος πάντων στο food industry στην Κύπρο, τι θα αλλάζεις προς το καλό εννοείται να καλυτερέψει, ας πούμε. Ειλικρινά, χωρίς να έχω καμία υπεροψία, νομίζω ο κόσμος ξεχνά τη γεύση. Πραγματικά, δηλαδή και που την πιο απλή κουζίνα. Θυμώνω κάποτε που πάω να φάω την Κυριακή το μεσημέρι ή να πιάσω takeaway, μακαρόνια του φούρνου και εντρώονται. Και πραγματικά θυμώνω γιατί ξέρω ότι σπίτι σου η μάμα σου δεν είναι έτσι που σου τα κάνουν. Ναι, σωστό. Τούτον το απλό το παράδειγμα, ούλους το φαΐν της μάμας μας είναι το πιο καλό, αλλά πολλές φορές πάω σε ένα, και μιλώ για high-end εστιατόριο, ξεκινώ από τα πιο απλά. Και θέλω να πάω το πω, ρε φίλε, σπίτι σου, έτσι θα έκαμνες τα αφέλια, που να φάνε τα μωρά σου. Όχι, γιατί μου τα κάνεις εμένα. Λίγο effort, νομίζω ότι η κουζίνα μας, είτε κυπριακή είτε στα εστιατόρια, πάει σε ένα εστιατόριο, στα πλήστα, όχι σε ούλα, και λέεις, τα ωραία, και λες, ήταν καλά. Θυσιάζουν δηλαδή πολύ νομίζεις στη γεύση για το εμφάνιση ή για το... Για ούλα, για το γλίωρο, για το... Νομίζω η κουζίνα μας, το φαΐ στην Κύπρο είναι compromise. Και λυπούμε που το λέω, γιατί δεν το λέω ούτε με υπεροψία, ούτε με σνουπισμό. Γιατί αν πάει στην Ελλάδα σε ένα μαϊρκό, σε ένα νησί, που η γιαγιά δεν έφυγε ποτέ από το νησί, και να σου κάνει τα γεμιστά της, όπως τα κάνει,
θέλεις να φας 5 μερίδες Ναι, και ναι. τρώεις και πουτσίνον και πουτσίνον και πουτσίνον. Εμάς γιατί δεν τα κάνουν. Η κυπριακή κουζίνα θεωρώ ότι είναι σπουδαία Απίστευτη η Κυπριακή κουζίνα. και ατέλειωτη. Και έχουμε και Ναι. πάρα πολλά ωραία πρωτεϊνήλη. Εν αξιοποιούμε σωστά. Ή τέλος πάντων λίγοι που το κάνουν Παραδοσιακά σταθερά. ξεκινάς και Ναι. λες, ξέρεις, θα βάλω λάδι καλό, είναι ακριβό το λάδι. Ναι, πανάκριβο το λάδι. Μπορώ να πάω να φάω ντομάτα, να φάω σαλάτα και να είναι το αγκουράκι του θερμοκηπίου. Για μένα πάντα ένα εστιατόριο ξεκινά από τη σαλάτα. Ναι. Την ώρα μου να μου φέρει τη σαλάτα, ξέρω τι με περιμένει. Και πάμε πίσω στο παράδειγμα που είπες για την Ελλάδα. Είπες ποτέ Ελλάδα και δεν φάεις σαλάτα. Ναι. Τούτο, ξεχνούμε τη Η γεύση. γεύση. Δηλαδή πρέπει να. Εγώ πάντα λέω, το πράγμα που κάνω για να σου δώσω να φάεις, θα το έτρωα. Σωστό. Πραγματικά εκείνο είναι το τεστ. Και σπίτι τα πελανίσκω τους στα δοκιμάστε. Εν καλό. Όχι, το εν καλό, έφας το και ξέχασες το. Εγώ θέλω να το φάεις και να μην το ξεχάσεις. Ναι. Θέλω να φάω τα λουφκιά που έκαμες με το κολοκούδι και τα τσαρτέλια που μου έφερες και να τα θυμούμαι. Όπως θέλω να φάω και το στέικ που να μου φέρεις και το κασπάτσο που να μου φέρεις και θέλω να τα θυμούμαι. Θέλω να με ρωτήσεις τι έφαες που επίες στον Ανέστη και να θυμούμε τι έφα που ήρθα σε σένα. Νομίζω είναι πάρα πολύ σημαντικό. Όχι απλώς να πω, ναι, έφα καλά. Ναι. Στην Κύπρο νομίζω επικρατεί τούτο, το καλά. Ναι. Αν και πάει καλά, πάει καλύτερα. Πάει καλύτερα. Να συμφωνήσω μαζί σου ότι έχει πολλούς που κάνουν compromise τη γεύση για κάτι άλλο, αλλά νομίζω να επηρεαστούμε από την Ελλάδα. Και νομίζω ήδη επηρεαστήκαμε, μιλώ για την ποιότητα. Ναι. Έχει πολλά ώρα μαχαζιά που νομίζω δίνουν το παράδειγμα. Ανοίγουν τέλος πάντων, όχι μόνο Λευκοσία μιλώ τώρα. Μιλώ γενικά, πάει καλά, να πάει καλύτερα νομίζω. Νομίζω σε 5-10 χρόνια να γίνουμε destination στη Μεσόγειο. Από άλλες χώρες. Πρέπει να γίνουμε. Είναι κρίμα που δεν είμαστε. Να γίνουν. Γιατί έχουμε πολλά ωραία ύλη με τον καιρό που έχουμε. Δηλαδή τα φρούτα μας, τα χόρτα μας, τα λαχανικά μας, εν τέλεια. Το ψωμί μας. Το ψωμί μας. Το σιτάρι μας που είναι αρκετό και μπορούσε να είναι πιο αρκετό και είναι κρίμα που είναι πιο αρκετό. Πρέπει να τα αξιοποιήσουμε. Πρέπει να ταξιδεύουμε, πρέπει να τρώμε ο ένας στον άλλον. Ναι. Γίνεται να είσαι σεφ και να μην πιένεις να τρώεις σε όλα τα εστιατόρια στην Κύπρο. Για να πιάσεις το... Βεβαίως να πιάσεις. Να γευτείς, να ξέρω ότι πώς μαϊρεύκεις. Όχι για κατασκοπία. Στο εξωτερικό ο ένας σεφ τρώει στον άλλον. Ο ένας σεφ γίνεται inspire από τον άλλον. Και λέει το, και είναι πολλά ωραίο πράγμα. Γιατί δεν υπάρχει παρθενογέννηση. Γιατί κανένας ανακάλυψε τον τροχό. Απλώς κάνεις κάτι και εγώ πιάνω το και κάνω το και κάτι άλλο και πιάνει το άλλο και κάνει το και κάτι άλλο και πολλά ωραίο είναι το sharing. Ναι, και πρέπει να υπάρχει πάντα μόνο καλός ανταγωνισμός. Και ως που ανοίγουν τόποι, πολλά καλό πράγμα. Ο ανταγωνισμός πολύ νίσκει δουλειά, λίγα νίσκει δουλειά. Σωστό. Και πρέπει να το φοβόμαστε το πράγμα και πρέπει να βοηθούμε και ο ένας τον άλλο για να γεννιέται και το ωραίο το πράγμα. Γιατί αν είσαι εσύ καλύτερος μου, εγώ πρέπει να θέλω να γίνω καλύτερη. Ναι. Να με βοηθήσεις. Ναι, αν είναι εσύ καλύτερος μου, εγώ πάω να πάβουμε και δεν προχωρά το πράγμα. Σωστό. Ναι, γεύση νομίζω. Μάλιστα. Και καλογουστιά. Ναι. Το οποίο έρχεται σαν αποτέλεσμα του. Ναι. Πριν να κλείσουμε, πού βρίσκουμε τα τέλεια ψωμιά σου και τα προϊόντα σου? Στο evapakeexpress.com. Η πλατφόρμα. Η πλατφόρμα, ναι. Μπαίνει καινούριο μενού κάθε Σάββατο. Σάββατο με Τρίτη είναι το μενού ανοιχτό και deliveries Τετάρτη. Deliveries μας ακόμα σε περιορισμένες περιοχές της Λευκωσίας και έτσι δουλεύουμε. Τέλεια. Να σε ευχαριστήσω. Εγώ.
Εγώ ήταν πολλά ενδιαφέρον. Επιτέλους έκαναμε το επεισόδιο μας. Επιτέλους έκαναμε το. Μπορούσαμε να μιλούμε ώρες. Σίγουρα, Ναι. σίγουρα, αλλά νομίζω ήσουν η πρώτη καλεσμένη για το baking. Ξέρω να έχει άλλους για να θεωρούμε και ο ένας τον άλλο. Σίγουρα, και να ανακαλύψουμε και άλλους στην Κύπρο, επειδή είμαι σίγουρος ότι ασχολούνται αρκετοί, αλλά δεν τους ξέρει πολλά ο κόσμος. Δεν ξέρω αν έχει σε scales δικά μου, σε scales δικά μου και άλλον κόσμο που κάνει. Γνώρισα κάποιους σε κάτι σεμινάρια, έγιναν και ωραίες κινήσεις με σεμινάρια και γνωρίζουμε. Και είναι και καλά επίσης να μοιραζόμαστε λίγο παραπάνω. Δηλαδή, πολύ ωραίο πράγμα να βοηθάω ένας τον άλλο. Που ακόμα, ίσως επειδή φοβούμαστε και τον ανταγωνισμό, μοιραζόμαστε, δεν πιάνουμε το τηλέφωνο και να πούμε «Εύα, έκρουσα». Ας πούμε, έμεινα από αλεύρι. Να σου πω, θέλω να αγοράσω ψυγείο. Τι να αγοράσω. Πες μου, είσαι happy με το μίξερ σου. Δηλαδή, το sharing είναι πολύ σημαντικό να υπάρχει και είμαστε ένας μικρός τόπος. Ναι, και να βοηθούμε κάποιον χωρίς κάτι... Σίγουρα. In return, και εγώ να πω το παράδειγμα το δικό σου, που ερώτησα σε μια μέρα πού μπορώ να βρω μια καλή λεπίδα. Και έστειλε του μια λεπίδα. Γιατί να μην το πούμε δηλαδή. Επειδή... Πάντα είναι να πω. Αρέσκει μου να πω. Ας πούμε, πρώτα απ' όλα... Θέλεις μια λεπίδα. Ναι, αλλά βρες την ώρα, τα 5 λεπτά να ασχοληθείς. Ναι, να τα πω τούτα τα πράγματα. Είναι σημαντικό νομίζω. Να τα πω επειδή και εγώ εκτιμώ το πάρα πολλά κάτι που να μου πει ο άλλος. Εγώ δεν παίρνω τίποτα για δεδομένο στη ζωή, πραγματικά, από τα μικρά ως τα μεγάλα. Ό,τι με βοηθήσεις, θεωρώ ότι, καλά, με βοηθήσεις. Είμαι πάντα ευχαριστημένη. Και πάντα να κάνω αναφορά ότι, ξέρεις, thank you με βοήθησες στο πράγμα. Ή πάντα να πω ότι, ξέρεις, ερώτησα σε και είπες μου και πράγματα που δεν καταλάβω, πράγματα που καταλάβω. Είμαι very thankful. Γιατί ο καθένας θεωρεί ότι να σου στείλει και να σου πει, ξέρεις, εσύ που ξέρεις, παίρνω μια συνταγή να κάνω το πράγμα. Δεν έχει κανένας υποχρέωση. Ούτε να μου δώσει συνταγή. Ούτε να μοιραστεί τα tips του baking του ή του handcraft του, ό,τι και να κάνει. Δεν είναι τίποτε δεδομένο. Ο άλλος που κάθεται και γράφει μου ότι κάτι ή που γράφει στο δικό του το feed κάτι, ούτε πληρώνεται, ούτε έχει να κερδίσει κάτι. Εγώ δεν κάνω ούτε sponsorships, τίποτε. Κάνει το επειδή sharing. Και εγώ είμαι πάρα πολλά thankful για τον κόσμο που βοήθησε και πάρα πολλοί κόσμος που με βοήθησε. Και γι' αυτό κάνεις τώρα εσύ, Και φαντάζομαι. γι' αυτό πρέπει να το κάνουμε και όλοι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ και μέχρι το επόμενο. Μέχρι το επόμενο. Εύχομαι ό,τι καλύτερο, καλές επιτυχίες. Και σε σένα και στο νέο έργο της ζωής σου που είναι το πιο μεγάλο έργο της ζωής σου. Ισχύει. Η πιο δύσκολη συνταγή. Δεν υπάρχει συνταγή. Δεν υπάρχει συνταγή. Είναι έναν ένστικτο και αγάπη, τίποτα άλλο. Thank you very much. Thank you.